σας είχα πει στην προηγούμενη συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου, στις 28 και στις 29 Μαρτίου, δηλαδή την προηγούμενη εβδομάδα, έγινε επιτροπή παρακολούθησης στο Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας στην Αθήνα, με εκπροσώπους από την Κομισιόν, από την Ευρωπαϊκή Ένωση και για τα έργα του Ταμείου Συνοχής. Μέσα στις πόλεις οι οποίες εξετάστηκαν τα έργα τους ήταν και η Ιγουμενίτσα. Έτσι λοιπόν επισκέφθην το Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας, όπως είπα, μαζί με τον κύριο Θωμά Λογοθέτη. Είχαμε μαζί μας εφοδιαστεί με όλα τα σχετικά έγγραφα, χάρτες, όλα τα δεδομένα οικονομικά και μη, όπως επίσης είχαμε μελετήσει πολύ και το θέμα της αποχέτευσης και της μονάδας βιολογικού καθαρισμού. Τη στιγμή που εξετάστηκε από τον εκπρόσωπο της Κομισιόν, από τον κύριο Βεστρίγκη, η Ιγουμενίτσα, ανέπτυξα όλη την εξέλιξη του έργου από τη στιγμή που υποβλήθη η αίτηση στην Ευρωπαϊκή Ένωση, από τη στιγμή που ενεκρίθη και όλη την πορεία έως σήμερα. Όπως επίσης και το πρόγραμμα, το μελλοντικό πρόγραμμα των δημοπρατήσεων και της υλοποίησης του συνολικού έργου. Ο κύριος Βεστρίγκη, ο εκπρόσωπος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έμεινε απόλυτα ικανοποιημένος από το Δήμο Ιγουμενίτσας και αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο για μας, διότι πλέον δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα όσον αφορά τη συνέχιση του έργου, αλλά και την εκταμείευση στο μέλλον του συνόλου της χρηματοδότησης. Είναι πλέον χαρακτηριστικό να σας πω το εξής, ότι με ευχαρίστησε για την παρουσίαση πράγματι του όλου έργου και όλων των στοιχείων σχετικά με την απορρόφηση και με την υλοποίηση του έργου. Αυτά ήθελα να σας πω σχετικά με την αποχέτευση και τον βιολογικαθαρισμό, επειδή είναι από τα σημαντικότερα έργα της πρωτεύουσας στον νομό και το οποίο φαίνεται ότι και εμείς πάμε καλά, αλλά και η Ευρωπαϊκή Ένωση συμφωνεί σε όλη την πορεία. Αν θέλετε να κάνετε ερωτήσεις προς τον κύριο Δήμαρχο, εάν δεν υπάρχουν ερωτήσεις, ποιος εκ των κυρίων συμβούλων έχει κανένα θέμα εκτός ημερήσιας διάταξης? Δεν υπάρχει θέμα εκτός ημερήσιας διάταξης. Ο κύριος Μπέζος. Αν σχολιάσετε το θέμα των ρυθμών απορρόφησης, γιατί είχαμε και κάποιες καιρικές συνθήκες όχι κατάλληλες. Αν σχολιάσετε το θέμα των ρυθμών απορρόφησης. Με ρώτησε ο κύριος Βεστρίκη για ποιο λόγο επαναλαμβάνεται η πράτηση της μονάδας βιολογικού καθαρισμού, όπως επίσης γιατί είχαμε μικρή απορρόφηση το 1995. Του ανέλησα την ημερομηνία, τις ημερομηνίες που εδόθηκε η ΣΑΕ από πλευράς του Υπουργείου Εθνικής Οικονομίας, όπως επίσης και τις καιρικές συνθήκες. Και το εξήγησα ότι για ποιο λόγο το Δημοτικό Συμβούλιο απεφάσισε την ανασύνταξη της μελέτης της μονάδας βιολογικού καθαρισμού. Και δέχτηκε, απλώς η ερωτήση του ήταν εάν προσαρμόσαμε την μελέτη κατασκευής στην περιβαλλοντολογική μελέτη και ποιες φάσεις προβλέπαμε στο μέλλον. Βεβαίως του απήντησα ότι προσαρμόσαμε τις μελέτες κατασκευής στην περιβαλλοντολογική μελέτη απολύτως σύμφωνα με την εγκριτική απόφαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όπως επίσης οι φάσεις είναι δύο και προβλέπει πληθυσμούς. Η πρώτη φάση 20.000 για τους χειμερινούς μήνες και 25.000 για τους καλοκαιρινούς μήνες και η δεύτερη φάση 25.000 κατοίκους για τους χειμερινούς μήνες και 30.000 για τους καλοκαιρινούς. Αυτά ήθελε πιο εξειδικευμένα ως απαντήσεις. Του εδόθησαν και δεν υπήρξε καμία απολύτως αντίρρηση. Οπότε αν καλυφθήκαμε όλοι, μπορούμε να μπούμε στα θέματα της ημερήσιας διάταξης με πρώτο θέμα εισήγηση για χορήγηση άδειας εκμετάλλευσης περιπτέρου στο Δήμο Ιγουμενίτσας. Από την Ομαρχία έχουμε λάβει το εξής έγγραφο. Εισήγηση για χορήγηση άδειας εκμετάλλευσης περιπτέρου στο Δήμο Ιγουμενίτσας. Στη συνέχεια του υπαρίθμου 105 το 96 έγγραφό μας και τη σχετική ανακοίνωση για χορήγηση άδειας εκμετάλλευσης περιπτέρου στο Δήμο Ιγουμενίτσας και επί της οδού Ελευθερίας πλατεία Δημαρχείου, στη θέση που σήμερα βρίσκεται το περίπτερο του Πολυμέρη Παπαδόπουλου, σας κάνουμε γνωστό ότι εντός της ταχθήσης προθεσμίας υπέβαλαν στην υπηρεσία μας αίτηση η πρώτον Ευάγγελος Δάλας του Λάμπρου, ανάπηρος πολέμου, και Β. Νικόλα Τσόνης του Ηλία, θύμα πολέμου. Σας στέλνουμε σε φωτοαντίγραφα τις αιτήσεις και τα σχετικά δικαιολογητικά των ενδιαφερομένων και παρακαλούμε, όπως σύμφωνα με τις διατάξεις του άρθρου 10 του νόμου 1416 το 84, μας εισηγηθείτε για τη χορήγηση της άδειας σε έναν εκ των ανωτέρων.
ο Σύνδεσμος Αναπήρων και Θυμάτων Πολέμου Επαρχίας Φιλιατών, στον οποίον κοινοποιείται το παρόν, παρακαλείται να μας εισηγηθεί ομοίως. Τέταρτο, για τις εισηγήσεις σας θα πρέπει να λάβετε υπόψη σας τις διατάξεις των άρθρων 4 και 5 του νόμου 1043 του 80, τις οποίες σας αποστέλουμε σε φωτοαντίγραφο. 5. Οι εισηγήσεις σας πρέπει να περιέλθουν στην υπηρεσία μας εντός 30 ημερών από σήμερα, σύμφωνα με τις διατάξεις του άρθρου 10 του νόμου 1416 του 84. Νομάρχης Νίκος Τσόνης. Όπως ακούσετε, είναι 2 οι αιτήσεις που ζητάνε για να τους δοθεί το περίπτερο στην πλατεία Δημαρχείου. Υπάρχουν εδώ αντίγραφα των δικαιολογητικών. Αν θέλετε μπορούμε να τα διαβάσουμε. Το πρώτο είναι με αίτηση Δάλλας Ευάγγελος του Λάμπρου. Σας υποβάλλω τα απαιτούμενα δικαιολογητικά που αναφέρονται στην προκήρυξή σας και παρακαλούμε να χορηγηθεί η άδεια εκμετάλλευσης του περιπτέρου. Επιπλέον των δικαιολογητικών της προκήρυξης σας υποβάλλω και το δελτίο ανεργίας της κόρης μου Χριστίνας, η οποία θα απασχοληθεί στο περίπτερο. Και επισυνάπτονται βεβαίωση του Συνδέσμου Αναπήρων Θεσπρωτείας, κείμενο κυρωμένο αντίγραφο της αρχικής απόφασης της Επιτροπής Κανονισμού Πολεμικών Συντάξεων. 3. Κυρωμένο απόκομμα της επιταγής του τελευταίου μήνα, υπεύθυνη δήλωση του νόμου 1599 του 86. 5. Πιστοποιήσεις οικογενειακής κατάστασης της κοινότητας Ριζό. 6. Βεβαίωση Συνομοσπονδίας Πολυτέκνων Ελλάδος. 7. Δελτίο ανεργίας της κόρης μου Χριστίνας. Και 8. Υπεύθυνη δήλωση. Αυτά και ενός, ο οποίος λέει είναι κάτοικος Ριζού. Γνωμοδοτούμε, δεν ξέρω κατά πόσο την λαμβάνουν υπόψη τους, γιατί ήθελα να σας υπενθυμίσω και πρόπερση είχαν ζητήσει την δικιά μας γνωμάτευση για ένα περίπτερο που είχε δοθεί στα Πλατάνια. Άλλη εισήγηση έκανε το Δημοτικό Συμβούλιο, σε άλλον τη δώσαμε. Και υπάρχει και η αίτηση Νικολάου Τσόνη του Ηλία, κατοίκου Ιγουμενίτσας. Παρακαλούμε να μου δώσετε την άδεια λειτουργίας του περιπτέρου, όπου είναι θέση κενή. Σας προσκομίζω και τα απαιτούμενα δικαιολογητικά. Και έχει και αυτός τα ίδια δικαιολογητικά. Ερωτήσεις, αν θέλετε να κάνετε. Η εισήγησή μας είναι σε ποιον από τους δύο. Να ρωτήσω κάτι, κύριε Πρόεδρε. Ναι, ο κύριος Σκέβης. Αν θυμάμαι καλά, ξανά έχει έρθει το θέμα του Τσόνη τότε για το περίπτερο που λέτε του κυρίου Νάνη. Ο Τσόνης δεν ήταν ο δεύτερος, τον οποίο είχαμε προτείνει εμείς και έδωσαν στον κύριο Νάνη. Ναι. Τότε ο Τσόνης, δεν ξέρω αν είναι και ο ίδιος ανάπηρος πολέμου, τότε είχε υποβάλει τα χαρτιά γιατί έχει το γιο του αγνοούμενο στην Κύπρο. Άλλη ερώτηση. Ο κύριος Δήμαρχος. Σε αυτές τις περιπτώσεις εξετάζουμε πρώτον τα επίσημα χαρτιά, εάν είναι ανάπηροι πολέμου ή εάν, όπως είπαμε τώρα, έχουν ιδίους από θύματα πάλι του πολέμου. Εάν είναι κάτοικοι, και οι κάτοικοι δεν είναι μονάχα με την δική τους την αίτηση, αλλά θα πρέπει να αποδεικνύεται με έγγραφο της αστυνομίας ότι είναι κάτοικοι και πόσο λιτών είναι. Εάν δεν είναι, λαμβάνει υπόψη με την πλησιέστερη κοινότητα, εάν είναι η οικογένειά τους, πόσα παιδιά έχει ο καθένας και ποιοι είναι οικονομικά ανασθενέστεροι, όπως επίσης αν έχουν και κάποια άλλη απασχόληση. Έχω την εντύπωση ότι αυτά θα πρέπει να σταθμίσουμε εμείς, αν θέλουμε να ότι θα δοθεί σε αυτόν που, όπως προλείπει ο νόμος, αλλά και επιπλέον σε αυτόν που θα ωφεληθεί, θα έχει ένα μεροκάματο, με λίγα λόγια, εάν του δοθεί η χρήση του περίπτερου. Άλλη ερώτηση ή τοποθέτηση, ο κύριος Μπέζας. Αν πρέπει να σταθμίσουμε από αυτά, πρέπει να μας δώσετε κάποια στοιχεία τη σύνταξη που παίρνει ο καθένας για το αν είναι. Να μας διαβάσετε κάποια στοιχεία από τα δικαιολογητικά. Αν θέλετε θα διαβάζω του καθενός δικαιολογητικά. Κύριε Πρόεδρε, στερεότυπα τα στοιχεία. αυτή δηλώνει είναι αυτό ο καθένας ή είναι στοιχεία επίσημα? Εδώ είναι φωτοαντίγραφα, εκαθαριστικό σημείωμα για συνταξιούχο. Ο ένας, ο πρώτος είναι Δάλλας Ευάγγελος. Αυτός δηλώνει 106.000, πρέπει να είναι το μήνα. Σύνταξη. Πιστοποιητικό πρόεδρος της κοινότητας Ριζού,
βρίσκεται σήμερα εν ζωή, αυτό πρέπει να είναι οικογενειακή κατάσταση. Ο Δάλλας Ευάγγελος του Λάμπρου και της Δημητρούλας, γραμμένος στα Μητρώα Αρέων της Κοινότητας, με άκουσαν αριθμό 1, γεννήθηκε το 1925. Στο ριζό της επαρχίας Φιλιατών του νομού Θεσπρωτείας ήρθε με την Σταματία το γένος Νικολάου Ζέρβα και της Θεοδόρας γραμμένης στο Δημοτολόγιο. Βρίσκεται σήμερα εν ζωή και έχει τώρα, από ό,τι φαίνεται, μάλλον οικογενειακή κατάσταση. Πρέπει να είναι Σπυριδούλα, Αφροδίτη, Μαρία, Γιώργος, Παναγιώτης, Δημήτριος, Ελένη, Αλέξανδρος, Χριστίνα, Βασίλης. Δηλαδή, παραπάνω έτος γεννήσεως. Έχει ένα στο 55, το 56, το 57, το 59, το 61, το 62, το 65, 67, 70, 72, 74. 10 παιδιά. Αυτόν οι 6 είναι παντρεμένοι και είναι μέλος του ΣΕΡΜΑ. Είναι το ίδιο αυτό που διαβάσαμε και προηγουμένως. Εδώ πέρα πράξεις κανονισμού πολεμικής συντάξεως. Ο Υπουργός Οικονομικών εδώ πέρα έχει πολλές σελίδες, να διαβάσω στο τέλος. Θα αποφασίσει τι μας γίνει 250.000. Θα το δώσω στο παιδί μου. Στο δε του άλλου, για να δούμε και την οικογενειακή κατάσταση και του άλλου. Ο ένας μένει στο Ρίο, μένει Ιγουμενίτσα. Λέει βεβαίωση. Είναι το αστυνομικό τμήμα Θεσπρωτείας, Ιγουμενίτσας. Βεβαιώνεται μετά από έρευνα της υπηρεσίας μας ότι ο Τσόνης Νικόλαος του Ηλία και της Αλεξάνδρας, που γεννήθηκε το 1923 στο Ξέρο Θεσπρωτείας, διαμένει κατά την τελευταία δεκαετία στην Ιγουμενίτσα Θεσπρωτείας μόνιμα και στην οδό Πιτσαλδάρη αριθμό 48. Παρούσα χορηγείται για να εκδοθεί άδεια εκμετάλλευσης περιπτέρου. Η σύνταξη αυτού είναι 56.000 το μήνα και η οικογενειακή κατάσταση έχει για το γιο του επιλογία Τσόνης Ηλίας εξαφανιστεί. Κατά την εισβολή στην Κύπρο. Και η οικογενειακή κατάσταση έχει, που είναι αυτός που εξαφανίστηκε, και το γιο Κωνσταντίνο. Ένας γεννήθηκε το 52 και ένας το 57. Τώρα η θέση μας είναι λίγο δύσκολη, να διαλέξουμε τώρα ένα από τους δύο. Μακάρι να υπήρχαν δύο περίπτωρα, αλλά τα δίναμε και στους δύο, εφόσον έχουν τα απαραίτητα προσόντα. Ο κύριος Ζήγος. Κύριε Πρόεδρε, εγώ βάζω άλλη μια διάσταση. Εγώ θεωρώ ότι, εν πάση περιπτώσει, κάποια στιγμή τα περίπτωση και για λόγους αισθητικής και για χίλιους πολλούς άλλους λόγους πρέπει να σταματήσουν. Δεν είναι ένα φαινόμενο σωστό αυτό, δηλαδή του δίνεται του κάθε ένα, οποίοι αυτοί οι συμπαθείς κύριοι και οι οποίοι είχαν πράγματα, προβλήματα, του βλέπουμε συμπάθεια, όμως δεν μπορεί δίπλα από αυτό το περίπτωρο που είναι 2 τετραγωνικά μέτρα φτιάχνει και άλλη μια κατάσταση, ένα σούπερ μάρκετ 50 τετραγωνικών. Σούπερ μάρκετ 50 τετραγωνικών. Λοιπόν, ή κάποιοι δεν κάνουν σωστά ή δεν ξέρω τι γίνεται. Από εκεί και πέρα, αυτοί οι πολίτες πρέπει να περάσουν και να
πάμε να κάνουμε μια πόλη διαφορετική, πραγματικά απειλή της Ευρώπης, στο Λίδι. Δεν μπορεί την Άπο Ανατολή μέσα μπροστά στο λιμάνι. Και κάτι άλλο. Τα περίπτερα ήταν οι Γάλλοι μετά τους πολέμους στους Ναπολεόντιους ήταν πολλοί τραυματίες και τι να τους κάνουμε, ας τους δώσουμε ένα περίπτερο. Σας πληροφορώ ότι πρώτη η Γαλλία αποδίδαξε αυτό που έφερε τα περίπτερα, το έχει κόψει. Στη Γαλλία δεν υπάρχουν περίπτερα και στην Ευρώπη την άλλη. Υπάρχουν μαγαζιά. Τα ταμπάκι, αν δείτε, στην Ιταλία δίπλα παντού, δεν υπάρχουν περίπτερα. Εγώ θα έλεγα λοιπόν, επειδή χειρεύει κάποια θέση και εμείς πάμε και βάζουμε κάποιον να την καταλάβει, θα έλεγα να σταματήσουμε. Θέλουμε δηλαδή αυτή την κατάσταση. Εγώ προσωπικά δεν θέλω και κάνω και αυτή την πρόταση προς να δώσει, να μην συνενέσει, να μην γνωματεύσει για άδεια περιπτέρων και σιγά σιγά τα περίπτερα να εκλείψουν. Πέρα από αυτό θα ήθελα ακόμη, το έχουμε ξαναβάλει στο Δημοτικό Συμβούλιο, να ελεγχθούν, καλοκαίρι έρχεται, να φύγουν οι παράνομες καταλήψεις όλων των περιπτερούχων, το λέω ευθαρσώς, όλων των περιπτερούχων οι οποίοι έχουν καταλάβει τα πεζοδρόμια και κινδυνεύουν οι γέροντες, τα παιδιά μας να τα πατήσουν τα αυτοκίνητα. Με αυτό το κυκλοφοριακό κομφούζο που το έχουμε θέμα να το συζητήσουμε μετά. Κάνω αυτή την πρόταση με το χέρι στην καρδιά για να καλυτερεύσουμε τη συνθήκη ζωής αυτής της πόλης. Ο κύριος, πώς ήθελες Πέτρο, και σηκώσει το ναι. Ναι, κύριε Ματώλη. Εμείς θα γνωματεύσουμε για το ένα. Υπάρχει θέση για... Αν είναι... πως κρίνουμε και τους δύο που έχουν τις ίδιες ανάγκες, οι ίδια αυτά και να δοθεί στον έναν τώρα και στο επόμενο. Και για να μην αδικηθεί ο άλλος, δηλαδή το επόμενο περίπτερο να είναι ή αν να δοθεί μια νέα θέση περιπτέρου. Τώρα σε αντίθεση έρχεται αυτό με τον Τρίφωνα που λέμε να τα καταργήσουμε, αλλά επειδή νομίζω υπάρχουν ακόμη θέσεις που χρειάζονται να γίνουν περίπτερα σε άλλες μεριές της Οικουμενίας, στην περιοχή Λαδοχωρίου, προς το γήπεδο, να δοθεί αυτό στον έναν και σε έναν άλλον ένα άλλο. Ή όταν εκκοινωθεί να μην επιλέξουν κάποιον δεύτερον, αλλά αυτός που θα μείνει απ' έξω αυτή τη φορά να είναι εκείνο ο δικαιούχος του επόμενου περιπτέρου. Ναι, ο κύριος Φάτσος. Είχε προκηρυχθεί, μαθαίνετε, στις εφημερίδες. Ναι, γιατί βλέπω το έγγραφο έχει σταλεί και στο σύλλογο το δικό του των αναπήρων και τους λέει υπάρχει... Για να απαντήσω στο προηγούμενο που είπατε, μάλλον πρόταση που κάνατε, για να δει και επόμενο του τρίτου, τέταρτου, θα υπάρχουν άλλοι. Νομίζω ότι αυτή η ιστορία να σταματήσει κάποιο. Όσο μάλλον το Ο κύριος Σκέπ. Βέβαια το φαινόμενο αυτό είναι πανελλαδικό, δεν είναι της Οικουμενίας να αποτελέσουμε εξαίρεση. Αυτός είναι ένας ένας σε ανάπτυξη όταν κρυθεί η όλη Ελλάδα και επομένως και την Οικουμενία. Όμως είναι ότι η θέση μας είναι γνωμοδοτική. Άλλη απόφαση, η οριστική απόφαση θα πάρθει από την Νομαρχία. Όπως είπα και νωρίτερα που ρώτησα ότι όταν είχαμε προτείνει εμείς για τον κύριο Τσόνη, η Νομαρχία είχε δώσει την άδεια σε άλλον. Εμείς παίρνουμε τη δική μας άποψη, κάναμε τις δικές μας προτάσεις, όπως και είναι όμως γνωμοδοτική. Εγώ για να τοποθετηθώ και όλες θα πω ότι μιας και είναι η δεύτερη φορά που κάνει ο κύριος Τσόνης άδεια, αίτηση για περίπτερο, έχει θύμα πολέμου, να τιμήσουμε και τη μνήμη του παιδιού, που σίγουρα όπως είπε και ο δεκτάς αυτή δεν υπάρχει κανένα, σκοτώθηκαν.
δεν μπορούμε να λάβουμε το γεγονός ότι έχει 10 παιδιά ο ένας, γιατί τα παιδιά είναι όλα ενήλικα. Από ό,τι μας είπατε τις ηλικίες. Όλα ενήλικα τα παιδιά είναι. Αυτός παίρνει 55.000 το μήνα, ενώ ο άλλος παίρνει 106. Και προτείνω να δοθεί άδεια στον απειρών. Η χορήγηση νέων θέσεων, αδειών μάλλον, περιπτέρων, δεν υπάρχει στις διατάξεις αδειών ίδρυσης καταστημάτων. Δηλαδή, από ποιον φορέα γίνεται η προκήρυξη και η χορήγηση νέων αδειών περιπτέρων. Και από ποιο φορέα γίνεται και ο καθορισμός της θέσης. Μιλάτε βέβαια για την επιτροπή που θα καθορίσει το χώρο νέου περιπτέρου. Όχι για την επιτροπή που θα αποφασίσει τώρα ποιος θα είναι από τους δύο. Πώς γίνεται η διαδικασία, δηλαδή, πώς ξεκινάει η διαδικασία για την δημιουργία ενός νέου χώρου για την συμπλήρωση κάποιου περιπτέρου που έχει κενωθεί. Εδώ έχουμε τέτοια περίπτωση. Ωραία, εντάξει. Μιλάει για καινούργιο. Και για καινούργιο. Θα πάρουμε την πρώτη περίπτωση που, όπως αυτή τώρα, που ζητάνε μια θέση από τον κύριο Παπαδόπουλο. Παπαδόπουλος λέγονταν. Ο προηγούμενος. Ναι. Ο οποίος Παπαδόπουλος, ο οποίος δεν ζει πλέον, οπότε εκενώθηκε και η θέση. Τότε υποβάλλουν τα χαρτιά στην ανάλογη επιτροπή, η οποία ορίζεται από τον Ομάρη και στην οποία συμμετέχει ο Διευθυντής Αστυνομικής Διεύθυνσης. Συμμετέχει ο προϊστάμενος της Τεχνικής Υπηρεσίας της Νομαρχίας. Πιστεύω να μην μου διαφύγει κανένας. Ο προϊστάμενος της Οικονομικής Υπηρεσίας. Ένας ανώτερος αξιωματικός φρουράς, ένας εκπρόσωπος των αναπήρων και θυμάτων πολέμου και ένας γραμματέας που ορίζεται επίσης και από τον Ομάρχη. Αυτή, έχω την εντύπωση, είναι η επιτροπή η οποία θα αξιολογήσει τα στοιχεία τα οποία έχουν και επίσης και θα λάβουν υπόψη και την άποψη, την γνωμοδότηση του Δημοτικού Συμβουλίου Οικουμενίτσας. Όσον αφορά την δεύτερη ερώτηση τώρα για νέα περίπτερα, για νέα θέση. Πάλι γίνεται η επιτροπή, βέβαια στην επιτροπή αυτή συμμετέχουν οι τεχνικές υπηρεσίες της Νομαρχίας, συμμετέχει και εκπρόσωπος της τεχνικής υπηρεσίας του Δήμου. Και ερευνούν την πόλη σε ποιο σημείο πλέον ενδείκνυται να τοποθετηθεί ένα νέο περίπτερο. Δεν ενθυμούμε καλά ποιοι άλλοι συμμετέχουν εκτός από τεχνικές υπηρεσίες και από τεχνική υπηρεσία του Δήμου. Έχω την εντύπωση πάλι ότι πρέπει να συμμετέχει και πάλι από κάποιος εκπρόσωπος της Οικονομικής Εφορίας και εκπρόσωπος επίσης των αναπήρων και θυμάτων πολέμου. Αλλά σίγουρα πέφτει λόγος πολύ μεγάλος στη θέση νέου περιπτέρου η θέση του Δήμου Οικουμενίτσας. Και για να θέλουμε να κάνουμε αλλαγή περιπτέρου, να κάνουμε σήμερα όλα αυτά τα περιπτέρου λόγια για ένα περίπτερο πριν 20 χρόνια. Και είναι μπροστά σε κάποιον που είναι ένα επαγγελματία. Πρέπει να υπάρχει αιτιολόγηση. Για ποιο λόγο? Λόγω χάρη μπορεί να γίνει διάνοιξη δρόμου ή πλατεία. Όχι, έγινε ένα για άλλη χρήση. ήταν οικόπεδο και τώρα είναι... Είναι κοινόχρηστος χώρος. Έχετε δίκιο. Είναι κοινόχρηστος χώρος. Και στο κοινόχρηστο χώρο μπορεί το Δημοτικό Συμβούλιο να αποφασίσει για άλλη χρήση. Τότε υποχρεούνται βεβαίως να μετατοπίσουν το περίπτερο. Δεν ξέρω αν έγινε. Ναι, όχι. Ναι. Ο κύριος Μπέτζας μπορεί να συνεχίσει. Από ό,τι κατάλαβα από την απάντηση του κύριου Δημαρχού, πιστεύω ότι αντίθετο ο ρόλος του Δήμου είναι πάρα πολύ μικρός. Γιατί και στην πρώτη περίπτωση που έχουμε να συμπληρώσουμε μια θέση η οποία έχει κενωθεί, δεν μετέχει στην Επιτροπή που μου είπατε, εκπρόσωπος του Δήμου, και η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου είναι καθαρά γνωμοδοτική. Και στην άλλη περίπτωση όπου έχουμε τη δημιουργία μιας νέας θέσης περιπτέρου, μετέχει εκπρόσωπος της Τεχνικής Υπηρεσίας του Δήμου, αλλά έρχεται προδεδομένο ότι θα ιδρύσουμε, θα δημιουργήσουμε νέα θέση, οπότε πρέπει να επιλογεί η θέση. Δεν έχει ρωτηθεί ο Δήμος αν θα πρέπει να δημιουργήσουμε θέση ή όχι. Γιατί μπορεί ο Δήμος να έχει την άποψη ότι δεν πρέπει να επαρκούν οι θέσεις υπάρχουσες και δεν πρέπει να προχωρήσουμε στη δημιουργία νέων θέσεων. Διπλήσω κάτι για να το λάβετε υπόψη, ότι κάθε νέα θέση δεν δίνεται επειδή αποφασίζει μια επιτροπή να αυξήσει τα περίπτερα στην Οικουμενίτσα, αλλά διαιρείται ο συντελεστής του πληθυσμού. Δηλαδή, έχω την εντύπωση μετά την απογραφή του 1991 δόθηκε από το σύνολο των περιπτέρων που μπορούν να δουν για την Οικουμενίτσα. Δεν αποδεικνύεται πουθενά ότι αυξήθηκε ο πληθυσμός για να αυξηθεί και ο αριθμός των περιπτέρων. Βέβαια, το θέμα μας στην σημερινή συνεδρίαση δεν είναι αυτό. Είναι η καθαρά γνωμοδότηση για δύο συγκεκριμένες αιτήσεις οι οποίες υπάρχουν. Αλλά επειδή και από τον συνάδελφο τον κύριο Ζήβο και από τους άλλους συναδέλφους τέθηκαν κάποιοι προβληματισμοί, πιστεύω ότι πρέπει να γίνει μια συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο γενικότερα για το θέμα χορήγησης αδειών περιπτερών, γιατί για το νομικό καθεστώς που διέπει τη λειτουργία τους, ο Δήμος θα πρέπει πιθανώς να παρέμβει, θέτοντας κάποιους αρχιτεκτονικούς περιορισμούς στην κατασκευή των περιπτερών,
θα πρέπει να παρέμβει ώστε να γίνεται σε συνεννόηση με το Δήμο η προκήρυξη για νέες θέσεις περιπτέρων και δεν ξέρω αν θα πρέπει να κάνει και μια παράσταση σε κεντρικό επίπεδο ή να υπάρχει μια αλληλογραφία με την ΚΕΔΚ ώστε να τεθεί αυτό το θέμα γενικότερα. Βέβαια, στη συγκεκριμένη συνεδρίαση, όπως και το θέμα των καταλήψεων, το οποίο έθεσε, των καταλήψεων χώρων γύρω από το περίπτερο το οποίο έθεσε ο κ. Ζήκος, και αυτό θα πρέπει να συζητηθεί και θα πρέπει να υπάρχουν κάποιες απόψεις του Δήμου. Στη συγκεκριμένη περίπτωση τώρα έχουμε να γνωμοδοτήσουμε ανάμεσα σε δύο συμπολίτες, χωρίς να γνωρίζω κανέναν από τους δύο. Μετά από την ανάγνωση των εγγράφων που έκανε ο κύριος Πρόεδρος, προτείνω να δοθεί στον κύριο Ρόνι. Άλλη τοποθέτηση. Πρέπει να διευκρινίσω ότι δεν είναι κανείς κάτοικος Ιγουμενίτσας. Έτσι, μην το λάβετε υπόψη αυτό. Ας λέει η βεβαίωση, και μπορώ να πω ότι αυτό που λέω δεν το λέω εκ του προχείρου. Δεν είναι κανείς κάτοικος, ούτε ο κύριος Τσόνης είναι κάτοικος, ούτε ο κύριος Ζάλας. Και απορώ με την βεβαίωση, διότι ο κύριος Τσόνης που είχε επανειλημμένο στο γραφείο μου να του δώσει βεβαίωση ο Δήμος ότι είναι εδώ γιατί ερνεί η αστυνομία. Πώς δόθηκε τώρα? Κανείς. Ο κύριος Τσόνης το δηλώνω υπεύθυνα να σας πάω στο σπίτι του που μένει τώρα. Διότι έτυχε η κυρία αυτή, ήταν έξω, εγώ δεν την γνώριζα. Έτυχε αυτή η κυρία και με σήκωσε στο χέρι να την πάρω το μάξι. Την πήρα, ήταν έξω προς το νεκροταφείο. Την πήρα, πού μένετε, της λέω, τελικά προχώρησε και την έφτασε στο σπίτι της. Κύριε Σκεύη, εμείς θα λάβουμε υπόψη ότι υπάρχει εδώ πέρα. Εφόσον υπάρχει αυτό το πιστοποιητικό, Ναι, υπάρχει για μας. αυτή μου θα την αφήσει στην αγορά, αλλά εγώ την... Ο κύριος Σουλιώτης. Λίγο στο μικρόφωνο, κύριε Σουλιώτη. Οφείλω και εγώ για τον κύριο Τσόνη, διότι και σε άλλη συνεδρίαση που υπήρχε θέμα χορηγήσεως περιπτέρων, εμείς είχαμε προτείνει τον κύριο Τσόνη. Άσχετα τι έκανε η νομαρχία. Και γι' αυτό επιμένω να πάει στο... Ο κύριος Κοντρόπουλος. Εγώ να πω την άποψή μου, ενδιαφέρουσα είναι η πρόταση του Τρίφωνα, αλλά δεν ξέρω αν μπορεί να ξεκινήσει η εφαρμογή της από την Ιγουμενίτσα. Πάρα πολύ ενδιαφέρουσα πράγματι, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση θα συμφωνήσω και εγώ με τον Κόμπη. Πρέπει να ρωτήσει τον Τζόνι, γιατί παλιότερα πράγματι είχαμε συμφωνήσει όλοι να δοθεί άδεια, αλλά παράλληλα αν υπάρχει δυνατότητα από μέρους μας να βάλουμε και ό,τι δέσμευση, σε πάση περιπτώσει, ότι σε άλλη απόφασή μας η επόμενη πρόταση, αν δημιουργηθεί κάποια νέα άδεια, θα είναι ο άλλος ο κύριος εκεί. Ως πολίτικνος και ως θύμα πολέμου και αυτός. Ο κύριος Νταΐς. Δεν ξέρω αν είναι απαραίτητο, αλλά ίσως ας πούμε ο Δήμος, όταν είναι ένας... Τώρα δεν ξέρω, κύριε Δήμαρχε, Κύριε Πρόεδρε, κύριε Σκεύη, δεν ξέρω τώρα παίζει ρόλο το κάτοικος της πόλεως, δημότης της πόλεως, γιατί εμείς σαν Δήμος πρέπει ας πούμε να προτιμάμε τους κανονικά, εμείς πρέπει να διαλέγουμε και τους κάτοικους. να πω κάτι για την επιβεβαίωση της αστυνομίας, κύριε Πρόεδρε. Επειδή διάκοψα τον κύριο Δήμαρχο μια στιγμή. Ναι. Ένα περιστατικό το οποίο γνώριζα, συγκεκριμένα ο Γιάννης ο Κύλας ήθελε να γράψει την κοπέλα του εδώ. Ζήτησε η βεβαίωση από την αστυνομία, η οποία δεν του δόθηκε. Αρνήθηκε κατηγορηματικά, του είπαν μένει εδώ, πήγαν πολλές φορές, είδαν ότι δεν μένει εδώ και δεν την έδωσαν. Δηλαδή δεν τη δίνει μια βεβαίωση αστυνομία στην τύχη. Ο κύριος Δήμαρχος. Όχι, εμείς αυτά τα κρίνουμε. Ο νόμος, ναι, ο νόμος ο σχετικός, από ό,τι θυμούμε, λέει ότι θα πρέπει να είναι κάτοικος αν των 10 ετών στην πόλη στην οποία θα είναι εξασκήσει το επάγγελμα ή να τύχει αδείας περιπτέρων. Σε περίπτωση που δεν υπάρχει κανείς, τότε εξετάζονται οι υπόλοιπες περιπτώσεις. Ναι, άλλη ερώτηση ή τοποθέτηση. Κύριος Νταΐς. Λίγο το μικρόφωνο αν δεν είναι ανοιχτό.
Αυτά που προβλέπονται τα έχουν υποβάλει. Ωραία. Για να μην κάνουμε διάλογο, ποιος άλλος θέλει να κάνει τοποθέτηση? Μια και μας ζητάνε να γνωμοδοτήσουμε, καλό είναι να στείλουμε ή στείλουμε αρνητική. Ναι, ο κύριος Κότσος. Αν μπορούσατε να κάνετε μαζί με την ερώτηση και μια τοποθέτηση. Για όλα τα περίπτερα μας ρωτάνε, γνωμοδοτούμε σε ποιον από όλους. Αν παρατήρησα είναι ότι ξεφυτρώνουν καινούργια περίπτερα, δηλαδή ξαφνικά γίνονται καινούργια περίπτερα. Υπάρχει κάποια προκαθορισμένη ανάγκη, κάποια καταγεγραμμένη ανάγκη, ας πούμε, και βάζουμε περίπτερα σε περιοχές που αυξάνεται ο τουρισμός, ή δίνουμε γνωμοδότηση ναι ή όχι, ας πούμε, έτσι απλά. Εμείς γνωμοδοτούμε ως προς το όνομα. Από τις αιτήσεις σε ποιον επιλέγουμε. Δεν μας ρωτάνε αν χρειάζονται άλλα περίπτερα. Για την πόλη της Ιγουμενίτσας κάποτε βάσει του πληθυσμού είχαν πει απαιτούνται τόσα περίπτερα. Ναι, κύριε Σουλιώτη. Αν θέλει να κάνει καμιά άλλη τοποθέτηση κάποιος, ο κύριος Κότσος να κάνει την τοποθέτηση. Ότι θα έπρεπε τουλάχιστον να γίνει μια καταγραφή των αναγκών περίπου της πόλης και πού γίνονται τα καινούργια περίπτερα. Ή πού επικρίνεται η πόλη και γιατί ανάγκες υπάρχουν σε περίπτερα. Διότι το θέμα είναι ότι τα περίπτερα φυτρώνουν ή μπαίνουν σε περιοχές στις οποίες δημιουργούν και κοινωνικό πρόβλημα κοινωνιακό ουσιαστικά. Δηλαδή τα περίπτερα που είναι επί της Κύπρου σίγουρα και οι καταστάσεις δημιουργούν κοινωνικό πρόβλημα. Και νομίζω ότι μπαίνουν χωρίς προηγούμενη μελέτη. Δηλαδή, ναι, μεν να δώσουμε κάποιες άδειες περιπτέρων εφόσον υπάρχει ανάγκη και μάλιστα να βοηθήσουμε κάποιους συμπολίτες μας, αλλά να εξετάσουμε και το γενικότερο πρόβλημα της πόλης. Αν εξυπηρετούν κάτι και αν δεν κολλείουν τις βασικές λειτουργίες της πόλης. Νομίζω ότι ύστερα από αυτό πρέπει να συσταθεί κάποια επιτροπή ή να αναθέσουμε μια ορθοδομητική, μια μελέτη σε κάποιον να κάνει μια ορθοδομητική τοποθέτηση περιπτέρων. Και να δούμε αν προκύπτουν θέματα από περίπτερα που κλείνουν, να δούμε μήπως αυτά πρέπει να τα καταργήσουμε εντελώς και αν χρειάζεται να τοποθετήσουμε κάπου αλλού. Αυτό μπορεί να γίνει σε ένα επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί έχει τεθεί πάλι αυτό το θέμα. Αλλά σήμερα όμως, επί του παρόντος, είναι να αποφασίσουμε γιατί λίγη προθεσμία σε μια εβδομάδα. Εγώ πιστεύω, δεν γνωρίζω τους κυρίους βέβαια, και δεν είμαι και μέσα της πολιτείας, πιστεύω ότι να βοηθήσουμε κάποιον που είναι στην πόλη και κατοικεί στην πόλη και είναι ανάπηρος πολέμου, να πάει ένα περίπτερο, το καταλαβαίνω. Αλλά εάν δεν είναι έτσι από την Αθήνα, γιατί ο κοντινότερος είναι από την Αθήνα, ανάπηρος πολέμου, θα πρέπει να δώσουμε περίπτερο στην πόλη της Ιγουμενίτσας. Πρέπει να το δούμε και λογικά. Είναι σωστό δηλαδή να του δώσουμε περίπτωση στην πόλη της Ιγουμενίτσας. Και διάφορες περιπτώσεις, εφόσον υπάρχει ανάγκη η οποία είναι συγκεκριμένη και έχει καταχωρηθεί, εντάξει, να του δώσουμε περίπτερο. Αλλά εάν δεν είμαστε σίγουροι ότι αυτό το πράγμα εξυπηρετεί κάποιο σκοπό, γιατί θα το βοηθήσει αυτό. Μήπως μπορείτε να κάνετε και την πρόταση. Ναι, τουλάχιστον εγώ ο ίδιος δεν θα ψήσω λεπτό του θέματος, νομίζω ότι δεν είναι επαρκή τα στοιχεία. Ο κύριος Κόνστας. Επειδή και την προηγούμενη φορά είχαμε ψηφίσει, άλλο ψηφίσαμε εμείς, άλλον βγάλανε οι υπηρεσίες από. Άρα γιατί να ψηφίσουμε. Εγώ ψηφίζω λευκό. Ούτε
αν δεν έχει άλλο να κάνει τοποθέτηση, να σας συνοψίσω λίγο τις προτάσεις, γιατί είναι πολλές. Μία πρόταση είναι να μην δοθεί σε κανέναν. Μία πρόταση είναι να δοθεί στον έναν εκ των δύο, τον κύριο Τσόνη. Δεν ξέρω αν υπόθηκε άλλη πρόταση να δοθεί στον έτερο, στον Δάλα. Και μία, το λευκό μάλλον είναι σαν να μην ψηφίζουμε, δεν γίνεται καμία πρόταση. Εγώ πάντως θα έλεγα ποιον από τους δύο θα επιλέξουμε, γιατί καλό είναι να στείλουμε ένα από τα δύο τα ονόματα, μας ακούσουν δεν μας. Αλλά να μπει όμως στην απόφαση τη δικιά μας ο δεύτερος, να είναι σαν δεσμευτικό το επόμενο τώρα να δοθεί. Θα είναι δεσμευτικό τότε από τη μεριά της δικιά μας. Αυτή η πρόταση δεν στέκει, γιατί στην επόμενη διακήρυξη που θα γίνει δεν ξέρεις τι αιτήσεις θα παρουσιαστούν και με τι ανάγκες θα είναι ο καθένας. Οπότε δεν μπορείς εκ προημίου να πεις ότι δεσμεύομαι για αυτόν εκεί πέρα. Γιατί από των συναδέλφων, οι περισσότερες ήταν να δοθεί στον ΤΑΔΕ, γιατί στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο είχαμε προτείνει αυτόν και δεν του δόθηκε. Πάρα πολύ. Προεδρεύετε και δεν κάνετε. Από εκείνους που είπαν να μην δοθεί, οι επόμενες που πρότειναν, οι περισσότερες ήταν συγκεκριμένο όνομα. Λοιπόν, για να το κλείνουμε τότε το θέμα, να ψηφίσουμε επί των προτάσεων. Υπάρχει μία πρόταση να μην δοθεί σε κανέναν. Να απαντήσουμε εμείς, είμαστε κατά των περιπτώσεων. Δεν έχουμε και επαρκή στοιχεία. Με το σκεπτικό. Ναι, αφού γίνει μελέτη, είμαστε και κατά των περιπτώσεων. Μία απόφαση η δικιά μας είναι να μην δοθεί σε κανέναν. Η δεύτερη πρόταση είναι να δοθεί στον Τσόνη και η τρίτη να δοθεί στο Δάλα. Διαδικαστικά. Είναι συμβουλευτικά κατά. Λευκό, να μην ψηφίσουμε κανένα τότε. Ο κύριο Τσόγκας. Λοιπόν, το κάνουμε έτσι. Λοιπόν, η πρόταση, εάν η εισήγησή μας θα είναι να δοθεί σε κάποιον εκ των δύο ή να μην δοθεί σε κανέναν. Υπέρ της πρότασης να μην δοθεί σε κανέναν. Ψηφίζουν. Για τους λόγους που υπόθηκαν. Ναι. Ο κύριος Ζήγος, ο κύριος Πιτούλης, ο κύριος Τσόγκας, ο κύριος Φάτσος, ο κύριος Νταΐς. Υπέρ της δεύτερης πρότασης να δοθεί σε έναν εκ των δύο. Ο κύριος Σκέβης, ο κύριος Σουλιώτης και ο Χοντρόπουλος. 4. Μήπως γράψετε... Πρόεδρε, αν μου επιτρέπεις. Ναι, αν μου επιτρέπεις. Το ερώτημα... Ο κύριος Μπέζας. Εδώ υπάρχει ένα έγγραφο της Νομαρχίας, το οποίο ζητάει γνωμοδότηση του Δήμου. Επάνω σε ένα συγκεκριμένο αίτημα. Επάνω σε δύο συγκεκριμένες αιτήσεις, γνωμοδότηση. Τώρα, εάν αυτό είναι γνωμοδότηση και δεν αποφασίζουμε εμείς, δεν σημαίνει ότι ψηφίζουμε λευκό. Γνωμοδότηση είναι. Εμείς θα πρέπει με βάση τα στοιχεία που έχουμε να γνωμοδοτήσουμε αν θα δώσουμε στον έναν ή στον άλλο. Αυτό είναι το θέμα. Ή αν δώσουμε γενικά άδειες περιπτέρων στην Νίτσα. Αυτό είναι ένα άλλο ζήτημα. Αφού δεν ξέρουμε το νομικό καθεστώς ακόμα που διέπει τη χορήγηση αδειών. Θα πάρουμε τέτοια απόφαση. Νομίζω. Εφόσον τώρα τέθηκε. Ούτε μπαίνει το θέμα ότι εφόσον δεν ακούγεται η γνώμη μας είναι γνωμοδοτική, δεν ψηφίζουμε. Γιατί σε ένα σωρό ζητήματα είναι γνωμοδοτική. Και οφείλουμε να δοτήσουμε όμως σαν Δημοτικό Συμβούλιο. Μετά τη συζήτηση ήταν, όπως είπε ο κύριος Ζήγος, είπε τι καθόμαστε και συζητάμε για γνωμοδοτήσεις και για περίπτερα, εφόσον εμείς είμαστε αντίθετοι το να τοποθετούν τα περίπτερα στην πόλη μας. Γι' αυτό και έγινε αυτή η ψηφοφορία. Αντίθετος είναι ο κύριος Ζήγος. Δεν σημαίνει ότι είμαστε όλοι αντίθετοι. Θα ψηφίσει ο κύριος Λοιπόν, Ζήγος. περιμένετε λίγο για να μετρήσουμε γιατί ψηφίσαμε. Γιατί φτάσαμε στην ψηφοφορία. Ναι, κύριο Γιατί δεν είναι ένα ζήτημα από τον κύριο Μπέζα. Το Δημοτικό Συμβούλιο έχει το δικαίωμα και τη δυνατότητα, ανεξάρτητα το τι έρχεται για γνωμάτευσή να αποφασίσει για το τι αυτό το ίδιο κρίνει σκόπιμο. Μισό λεπτό. Αδειών περιπτέρων. Δεν εξαρτάται από εμάς. Δεν είναι άδειες καταστημάτων. Να σας πω κάτι όμως. Ότι αν στείλει ο Δήμος μια απόφαση ότι το πεζοδρόμιο, για παράδειγμα, χρειάζεται για άλλη χρήση, είναι ένα πρόβλημα. Είναι ένα πρόβλημα και για την Επιτροπή πλέον. Κύριε Ζήγο, κύριε Νταΐ, πριν να πέσετε, είχαμε αρχίσει μια ψηφοφορία. Φτάσαμε μια ψηφοφορία και ακόμα δεν τέλειωσε η ψηφοφορία. Δεν τέλειωσε η ψηφοφορία. Λοιπόν,
Λοιπόν, στην πρώτη πρόταση, να δούμε τώρα ποιοι... Λοιπόν, στην πρώτη πρόταση, που ήταν να σταλεί απάντηση πως δεν δίνουμε σε κανέναν. Λοιπόν, υπέρ αυτής της πρότασης ψήφισαν Πιτούλης, Τσόγκας, Νταΐς, Φάτσος. Υπέρ της πρότασης να δοθεί σε έναν Κιόχος, Χοντρόπουλος, Σκέβης, Σουλιώτης. Είναι κανένας που δεν ψήφισε? Όχι, δεν... Κάτσε, εμείς είμαστε τώρα σε αυτήν. Ένας, δύο, τρεις, λοιπόν, άλλος, δεν τελειώσουμε, το διακόπτουμε. Λοιπόν, δεύτερη πρόταση να δοθεί, ψήφισαν Κιόχος, Χοντρόπουλος, Σκέβης, Σουλιώτης, Μπέζες και Λευκό, Κόνστας, Κότσος και ο κύριος Μακρύδης, Λευκό, Λευκό. Οπότε, με 5-5, με την ψήφο του Προέδρου, συνεχίζεται η διαδικασία, είναι να δοθεί το περίπτερο και πρέπει να αποφασίσουμε σε ένα... Όταν είναι ισοβαθμίες, ναι. Λοιπόν, τοποθετήθηκαν τα λόγια. Ας μας την ακυρώσουνε. Λοιπόν, περνάμε τώρα στη νέα διαδικασία. Αποφασίστηκε να γνωμοδοτήσουμε υπέρ κάποιου. Υπάρχουν δύο οι ενδιαφερόμενοι. Θα ψηφίσουμε τώρα σε ποιον εκ των δύο θα το δώσουμε. Υπέρ της πρότασης να δοθεί στον... Υπάρχουν δύο, Δάλας και Τσόλης είπαμε. Υπέρ του Δάλα. Ψηφίζουν σε ποιον να γνωμοτήσουμε να δοθεί στο Δάλα. Λοιπόν, ποιοι ψηφίζουν υπέρ του Δάλα? Κανένας. Ποιοι ψηφίζουν υπέρ του Τσόνη? Μπέζας, Σκέβης, Σουλιώτης, Κιόχος, Χοντρόπουλος. Και υπέρ κανενός και Λευκό υπόλοιποι. Λευκό υπόλοιποι. Έτσι. Εμείς θα στείλουμε αυτή την απόφαση πέρα αυτό. Εμείς θα πούμε το Δημοτικό Συμβούλιο μετά από διαλογική συζήτηση ψήφισα έτσι. Ένας 5 και Λευκό 7. Αυτό για τους προβληματισμούς του Δημοτικού Συμβουλίου, καλό είναι. Αυτό για τους προβληματισμούς. Λευκό γιατί... Δεν είναι μια ευκολία να δίνουμε ένα πράγματι προβληματισμός γιατί τον έναν εκ των δύο τον αδικούμε. Για μας και εγώ θα πρότεινα η πρόταση να πει για δεύτερο, αν δοθεί σε έναν, στο δεύτερο πάντα να κόψει τους. Περνάμε στο δεύτερο θέμα. Γι' αυτό παρακαλούμε να βάζουμε το μικρόφωνο κοντά στο τόμο και να μιλάμε δυνατά. Περνάμε στο δεύτερο θέμα που είναι νομοδότηση για εκμίσθωση έκταση στην περιοχή Βάλτος Ραγίου για ίδρυση ιχθυοτροφικής μονάδος. Από την Διεύθυνση Γεωργίας, Διεύθυνση Αγροτινάπτυξης Τμήματος Πολιτικής Γης. Στο Δήμο του Μενίδης ζητούνται απόψε προκειμένου να εξετάσουν την δυνατότητα εκμίσθωσης έκτασης 43 στρεμμάτων και 839 μέτρων από το υπαρίθμου 248 κοινόχρηστο τεμάχιο αγροκτήματος Βάλτος Ραγίου
κατά τις διατάξεις του άρθρου 3 του νομοθετικού διατάγματος 221 του 1974, στην ανώνυμη εμπορική και παραγωγική εταιρεία προϊόντων αλιείας και ίδρυση ιχθυοτροφικής μονάδος εντατικής μορφής, παρακαλούμε για τις δικές σας απόψεις. Συνημένα σας στέλνουμε τοπογραφικό διάγραμμα της έκτασης που ζητείτε. Πληροφοριακά σας γνωρίζουμε ότι η έκταση αυτή αποτελεί τμήμα μεγασιέκτασης, η οποία στον Ιωάννη καλλιέργεια, ο οποίος έχει εκπέσει της μίσθωσης κατά το τμήμα αυτό. Από τη Διεύθυνση Γεωργίας, η τεχνική υπηρεσία ζήτησε από τους ενδιαφερόμενους ορισμένα διευκρινιστικά στοιχεία και μας φέρνει το φάκελο η τεχνική υπηρεσία προς το Δημοτικό Συμβούλιο. Με το υπαρίθμο 10.168 του 96 έγγραφο της Διεύθυνσης Αγροτικής Ανάπτυξης Τμήμα Πολιτικής Γης, ζητούνται απόψεις από το Δήμο ίδρυση ιχθυοτροφικής μονάδος εντατικής μορφής στην αγροτική εμπορική εταιρεία προϊόντων αλιείας και υδατοκαλλιεργειών στην περιοχή Βάλτος Ραγίου. Η έκταση που ζητείται για εκμίσθωση είναι τμήμα του με υπαρίθμου 248 αγροτεμαχίου επιφανείας 43.839 μέτρων, η οποία ανήκει στα διοικητικά όρια του Δήμου Ιγουμενίτσας. Από την ενδιαφερόμενη εταιρεία περιγραφή του επενδυτικού σχεδίου, η οποία επισυνάπτεται. Συνημένα υπάρχει φάκελος με τα κάτωθι περιεχόμενα. Τεχνική περιγραφή του επενδυτικού σχεδίου, το με υπαρίθμου 10.168 έγγραφο της Διευθύνσης Γεωργίας, απόσπαση οικονομοτεχνική μελέτη και τοπογραφικό διάγραμμα και χάρτες της περιοχής. Το συνέταξε αυτό η Κατερίνη Κότση, υπομηχανικός της Τεχνικής Υπηρεσίας. Μας έχουν φέρει τα τοπογραφικά και τα λοιπά χαρτιά που... Όχι, θα πω στη συνοπτική περιγραφή της οικονομοτεχνικής μελέτης. Θα σας διαβάσω λίγο τι λέει, για να μην διαβάσουμε όλο αυτό γιατί είναι πολυσέλιδο. Αν ο αγώνας απόψε θα το διαβάζω. Πότε μήπως είναι εκείνο και αυτό. Συνοπτικά την τεχνική περιγραφή του επενδυτικού έργου. Δικαιούχος Ιωάννης Κόντος του Λάμπρου. Σχέδιο GRC 114-91. Χρηματοδότηση Επιτροπή Ευρωπαϊκών Κοινοτήτων. Έργο πάχυνσης Τσιπούρας και Λαβρακίου. Προϋπολογισμός εργασιών. Ο προϋπολογισμός των εργασιών είναι περίπου τα 285 εκατομμύρια. 750.000 είναι κρατική συμμετοχή. Το 40% δηλαδή 100 το 45% δηλαδή 128 εκατομμύρια συμμετοχή, ίδια κεφάλαια και πιθανή δανειοδότηση. Διακριτικός τίτλος: Ιχθυοτροφία Θεσπρωτείας. Έδρα εταιρείας Βάλτος Ραγίου. Σύντομη περιγραφή της επένδυσης. Η επένδυση περιλαμβάνει την κατασκευή χερσαίων δεξαμενών πάχυνσης και προπάχυνσης, την κατασκευή αντλιοστασίου διαστάσεων 10 και 40 επί 15 και 40, την κατασκευή γραφείων συσκευαστηρίων 8 επί 12,5, καθώς και την κατασκευή δεξαμενών καθίζησης, βιολογικός καθαρισμός, κατασκευή υπόγειο σωλήνα για παροχή θαλασσίου ύδατος προς τις δεξαμενές που εγκρίθηκε και χρηματοδοτήθηκε από την Επιτροπή των Ευρωπαϊκών Κοινοτήτων. Παραγωγή. Προβλέπεται ετήσια παραγωγή 120 τόνους τσιπούρας και λαβρακίου. Περιβαλλοντολογικές επιπτώσεις. Η μονάδα ουδέμια επίπτωση δεν θα έχει για το περιβάλλον, καθώς αφενός μεν προβλέπεται να κατασκευαστούν 2 κτίρια, αντλιοστάσιο και γραφεία ύψος 4 μέτρων, αφετέρου δε στη συγκεκριμένη ετούμενη θέση λειτουργούν και άλλες 2 μονάδες ημιεντατικής μορφής. Εξάλλου θα τηρηθούν οι περιβαλλοντολογικοί όροι του ΥΠΕΧΟΔΕ μετά την εκπόνηση της σχετικής μελέτης. Προσωπικό.
Αρχικά προβλέπεται η στελέχωση της επιχείρησης με ιχθυολόγο, λογιστή, γραμματέα, 6 εργάτες, φύλακα, ενώ στο μέλλον θα χρειαστούν ακόμη ένας ιχθυολόγος και εποχιακά άλλοι 5 περίπου εργάτες. Πάντως θα γίνει προσπάθεια να τηρηθεί το οργανόγραμμα της μελέτης. Ερωτήσεις πάνω στα δικαιολογητικά που έχουν προσκομίσει? Αν δεν υπάρχουν ερωτήσεις, μπορούμε να μπούμε και στην τοποθέτηση. Είναι Ιωάννης Κόντος, αλλά πιο κάτω λέει ο κύριος Κότσος. Είπατε ότι η περιοχή αυτή έχει εκπέσει τις μύθωσες. Το τμήμα είναι τμήμα της ευρύτερης περιοχής που είχε κάποιος Γκαραλέας, Ναι. αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Αυτός ο κύριος Γκαραλέας τι, έχει κάνει προχωρήσει σε επένδυση στην περιοχή? Κάνει επένδυση? Ναι, και του είχαμε κάποτε και εμείς είχαμε γνωμοδοτήσει, του είχαμε δώσει, μας είχαν ρωτήσει, δεν θυμάμαι. Είχε πάρει για να κάνει ιχθυοτροφία και δεν ξέρω, εγώ έχω ένα τμήμα το λειτουργεί ακόμη. Και αυτό είναι ένα τμήμα από το 248. Το 248 είναι 99 στρέμματα και ζητάνε μάλλον το μισό, τα 43. Ο κύριος Μπέζας. Βάλτος Ραγίου λέει. Τμήμα Βάλτος Ραγίου. Από ό,τι καταλαβαίνω από το διαβαστικό που υπάρχει εδώ πέρα της Διευθύνσεως Γεωργίας. Η έκταση της οποίας δικαιολογείται η εκμίσθωση αποτελεί μέρος μεγαλύτερης έκτασης για την οποία είχε δοθεί άδεια εκμίσθωση και άδεια λειτουργίας, δυνατότητα λειτουργίας σταθμού μονάδας ιχθυοκαλλιέργειας. Έχει γνωμοδοτήσει ο Δήμος για την περίπτωση στον κύριο Καραλέα. Έχει γνωμοδοτήσει ο Δήμος για την περίπτωση του Καραλέα και αν έχει γνωμοδοτήσει θετικά ή αρνητικά? Εγώ δεν ενθυμώ. Αν κάποιος από εσάς θυμάται, ο κύριος Δήμαρχος. Να θυμίσω, εγώ πιστεύω ότι ο κύριος Ζήμος πρέπει να θυμείται, είναι πολύ παλιά αυτή η υπόθεση. Ο Δήμαρχος ο κύριος Λιάκος, ο κύριος Σκέψης, θυμάται, δεν ξέρω τι άλλο από εσάς. Ή δεν απάντηση, ή ήταν πάντως υπήρξε και διαμαρτυρία από πλευράς Δήμου, διότι δεν λήφθη καθόλου υπόψη η άποψη του Δήμου Ηγομερίσης για το συγκεκριμένο, τη συγκεκριμένη παραχώρηση. Είπατε ή δεν απάντησε ο Δήμος. Ή αρνητική την απάντηση ή δεν ερωτήθη καθόλου. Πάντως σίγουρα θυμούμε την διαμαρτυρία του Δήμου Ηγομερίσης. Ναι, ο κύριος Φάτσος. Λίγο στο μικρόφωνο. Δεν ενθυμούμε, έχω την εντύπωση ότι δεν ερωτήθη καθόλου τότε, δόθηκε απευθείας από το Υπουργείο η παραχώρηση της έκθεσης. Άρα γι' αυτό η διαμαρτυρία, όχι... Δεν είμαι απόλυτα σίγουρος να σας απαντήσω, αλλά πάντως σίγουρα ενθυμούμε όμως ότι υπήρξε τότε και μάλιστα υπήρξε και από πλευράς Δημάρχου τότε και του Δημοτικού Συμβουλίου ομόφωνη διαμαρτυρία για την παραχώρηση αυτής της μεγάλης έκθεσης. Άλλη ερώτηση. Εγώ. Ναι, ο κύριος Σκέβης. Δεν ξέρω αν υπάρχουν στοιχεία για τις δραστηριότητες τους. Γιατί εμείς όλο μας ζητάνε να δίνουμε, να παραχωρούμε άδειες, ας πούμε, κατάληψης χώρου, το οποίο δεν ξέρουμε. Από ψάρια δεν τρώμε. Μελετηθεί καλύτερα το ζήτημα, σε πόσους έχουν παραχωρήσει, γιατί το άφησε ο κύριος Γκαραλέας. Όλοι μας τα κάνουν θαύματα που βάζουν εδώ πέρα και στο τέλος τα παρατάνε. Γι' αυτό προτείνω την αναβολή να συλλεχτούν περισσότερα στοιχεία. Εμείς γνωμοδότηση πρέπει να κάνουμε. Γνωμοδότηση, αλλά λαμβάνεται. Γιατί αυτά τα χαρτιά πρέπει να φύγουν για το Υπουργείο Γεωργίας, αν δεν κάνω λάθος, και πρέπει να υπάρχει και γνωμοδότηση του Δήμου Ηγουμενίτσας. Είναι ή όχι? Ο κύριος Κόνστας. Ο κύριος Μπέζας. Δεν ξέρω αν υπάρχει εδώ εκπρόσωπος της εταιρείας αυτής, γιατί από
Αν υπάρχει, ήθελα να ρωτήσω το εξής. Υπάρχει. Κύριος Καραγιώργος. Από ό,τι γνωρίζω, για να δοθεί μια τέτοια... Άρα, που υπάρχει και εκπρόσωπος, μπορούμε να κάνουμε και ερωτήσεις. Να δοθεί η άδεια μιας τέτοιας μονάδας, να τούνται κρίσεις από ένα σωρό υπηρεσίες. Σε ποιο στάδιο βρίσκεται τώρα η διαδικασία? Έχουν δοθεί αυτές οι εγκρίσεις? Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Έχουν δοθεί αυτές οι εγκρίσεις και απομένει η γνωμοδότηση του Δήμου ή τώρα ξεκινάει? Αν έχετε και άλλες... Ναι. Ο κύριος Ντάις. Ναι. Κύριο Καραλιά, φαίνεται ότι οι διαδικασίες και οι διατυπώσεις που χρειαζόταν τότε, τα διαδικαστικά δηλαδή τουλάχιστον, όσον αφορά γνωμοδοτήσεις υπηρεσιών, άδειες, δεν ξέρω τι χρειάζεται, λογικά θα έπρεπε να έχουν δοθεί από τότε. Αλλά αν έχει γίνει αυτό πριν από 10 χρόνια. Εδώ δεν μιλάμε για μια περιοχή πλέον καινούρια, η οποία θα επιβαρύνει ενδεχομένως περισσότερο περιβάλλον κτλ. Και θα έχει μια σειρά άλλες επιπτώσεις. Μιλάμε για μια περιοχή η οποία ήδη, ίσως δεν ξέρω αν τηρήθηκαν ή όχι οι διαδικασίες τότε που επιλέγει, οπότε πρέπει να υπάρχουν λογικά όλα αυτά τα πράγματα. Λογικά. Αν έχουν γίνει σωστά όλα. Αν μου επιτρέψει το σκεπτικό, ναι, ο κύριος, το σκεπτικό της ερώτησής μου είναι ότι αφενός με πρέπει να έχουν περάσει αρκετά χρόνια από τότε, από ό,τι μας είπε ο κύριος Δήμαρχος, που δόθηκαν αυτές οι γνωμοδοτήσεις ή εγκρίσεις στην περίπτωση Καραλέα. Έτσι και αφετέρου μπορεί να έχουμε άλλη μονάδα. Εδώ βλέπω μονάδα εντατικής μορφής. Εντατική μορφή, ναι, η σημερινή μονάδα μπορεί να διαφέρει. Γι' αυτό ήθελα να ρωτήσω αν σήμερα υπάρχουν αυτές οι γνωμοδοτήσεις. Ναι. Ο κύριος Ζήγος, λίγο στο μικρόφωνο, κύριε. Νομίζω ότι το θέμα είναι αλλού. Είναι θέμα ποιος είναι, τι κάνει, αν εντατική δεν είναι. Πολύ σωστά ο κύριος Νταΐς είπε ότι αυτή η περιοχή έχει επιλεγεί για αυτό το σκοπό. Και το ξέρουμε πολύ καλά. Και ότι σε κάποιες περιοχές της Θεσμοπροτεία είναι καλές, μάλλον από τις καλύτερες, μετά τους βιότοπους του Μεσολογγιού και του Μαρακού, ότι είναι αυτή η περιοχή. Αυτό είναι γεγονός από διεθνείς μελέτες που έχουν γραφεί και σε εφημερίδες μεγάλες και σε περιοδικά. Από εκεί, παλαιότερα, αν θυμούμε καλά, όπως είπε και ο Ροζίδης, παλαιότερα, μάλλον είχε κάποιες αντιρρήσεις. Άδειες καλλιέργειας, ηχθειοκαλλιέργειας γύρω σε αυτή την περιοχή. Όμως αυτό είναι να γίνει. Ίσως εμείς δεν είχαμε δίκιο τότε, ίσως δεν ξέρω τι να συνέβη, όμως είναι ότι υπάρχουν. Τώρα ο Δήμος, αυτή τη στιγμή, καλείται να γνωμοδοτήσει, φυσικά δεν είναι δική του η περιοχή, είναι στα διοικητικά μας όρια. Αυτό να το τονίσουμε. Είναι έκταση του δημοσίου, η οποία είναι στα διοικητικά μας όρια. Αφού αυτή τη στιγμή, αν έχετε πάει, η γύρω περιοχή που την έχει κάποιος Γκαραλέας, λέγει, δεν ξέρω καλά, ο κύριος Κώστας, ο κύριος Δήμος, θα ξέρει καλύτερα, γιατί πηγαίνει προς εκεί την περιοχή, λειτουργεί αυτή η μονάδα. Δεν ξέρω ότι πώς λειτουργεί, αν και τι κερδίζει, αυτό είναι άλλο θέμα. Όμως λειτουργεί συνεχώς όλα αυτά τα χρόνια. Από εκεί, το θέμα είναι το εξής, ότι αυτή η υπόλοιπη περιοχή, η οποία είναι 50, 60 σε πόσα στρέμματα εκεί, τα οποία θα αφήσει για λόγους χ δικούς του, θέλει να τα πάρει κάποια άλλη επιχείρηση. Δεν με ενδιαφέρει ποιος είναι. Εμείς, για να πούμε όχι, πρέπει αυτή την περιοχή να την προορίζουμε σαν Δήμο, σαν ιδέα, με πολιτική απόφαση. Πολιτική απόφαση θα πάρουμε. Αν αυτή η περιοχή, κατά τη δικιά μας άποψη, χωροταξικά δηλαδή, πρέπει να την χρησιμοποιήσουμε για κάτι άλλο, για προς όφελος του κοινωνικού συνόλου. Εκεί είναι το ζήτημα. Αν λοιπόν εμείς θέλουμε αυτή η περιοχή να λειτουργήσει όχι για ψάρια, αλλά για κάτι άλλο, τότε να πούμε όχι, δεν τη γνωμοδοτούμε, αντίθετα. Δεν είμαστε υπέρ αυτής της επένδυσης. Αν όμως εμείς λέμε όχι και να δούμε μπορεί να έρθει άλλος ψαράς αύριο ή μπορεί, δεν ξέρω εγώ, ο Δήμος να κάνει τον ψαρά, βέβαια δεν πρέπει να είμαστε σοβαροί. Άρα λοιπόν εμείς πρέπει να δούμε αν αυτή η περιοχή, έτσι, πρέπει να αξιοποιηθεί διαφορετικά από ό,τι προτείνει στη μελέτη. Εκεί είναι το κρίσιμο ερώτημα. Από εκεί και πέρα, μακάρι να έρθουν επενδυτές σε περιοχές, και εγώ θα έλεγα και τ' άλλο. Κακώς η πολιτεία, γιατί ο Δήμος δεν έχει δυνατότητα, κακώς η πολιτεία που σύμφωνα με τους νόμους και της Ευρωπαϊκής Ένωσης αλλά και τους εθνικούς νόμους να καθορίσει τέτοιες περιοχές. Και να ξέρουμε ότι αυτές οι περιοχές είναι για αυτό το λόγο.
είναι για λατομικές περιοχές, όπως είναι για περιοχές κυνηγίου, όπως είναι και περιοχές βιοτόπων, όπως είναι περιοχές από την πρόταση, εμείς δηλαδή έχουμε άποψη να φτιάξουμε κάτι άλλο, ή η πολιτεία, είτε εμείς, είτε άλλος φορέας, δεν μπορούμε. Ευχαριστώ. Έχω κάνει μια ερώτηση. Μπορείς να απάντηση. Εγώ ενδιαφέρομαι να την ακούσω όμως την απάντηση. Αν έχουν δοθεί εγκρίσεις, και θέλω να την ακούσω γιατί να την αν έχουν δοθεί, να μας πει και από ποιες υπηρεσίες έχουν δοθεί οι γνωμοδοτήσεις. Ο κύριος Μακρύτης τι ήθελε να κάνει, τοποθέτηση ήθελε να κάνει, Πέτρο, ή ερώτηση? Οπότε τώρα αν βοηθήσει, οπότε και εσείς την ερώτηση, κύριε Κότσο, μήπως... Εγώ συμφωνώ με αυτά που λέει ο κύριος Ζήγος. Απόλυτα. Απόλυτα. Αλλά ήθελα να ρωτήσω το εξής. Ποιος γνώριζε ότι αυτή η περιοχή, ή αν γνώριζε ο Δήμος, ή αν γνώριζε κάποιος άλλος, ότι αυτή η περιοχή ήταν διαθέσιμη για επενδύσεις? Και αν υπάρχουν κάποιες άλλες εναλλακτικές, ας πούμε, επενδυτικά σχήματα ή κάποιες προσφορές άλλες εναλλακτικές, ή αν το έχει μελετήσει ο Δήμος στο κάτω-κάτω της γραφής, αν μπορεί να κάνει ξενοδοχείο. Λέμε τώρα, έτσι. Δηλαδή, αν δημοσιεύτηκε αυτό πως έχει εκενωθεί... Δεν μιλάμε για προσφορές, αλλά μιλάμε ότι αν αυτή η θέση, αν αυτά τα στρέμματα κτλ. Έχουν δημοσιευθεί ότι είναι διαθέσιμα για αυτό το σκοπό. Και αν κάποιοι ντόπιοι επενδυτές, γιατί εγώ τον κύριο Κότο δεν τον ξέρω όμως ότι δεν είναι από εδώ, δεν έχουμε εξιότητες. Και αν κάποιοι ντόπιοι επενδυτές ή όχι θέλουν να κάνουν κάποια παρόμοια επένδυση. Δηλαδή, ίστες ευκαιρίες σε όλους. Εάν έχει ανακοινωθεί και έχει βγει στην εφημερίδα κτλ. Ότι αυτό το μέρος είναι διαθέσιμο κτλ. Και φυσικά η προσφορά είναι η μόνη του κύριου Κόντου, ή μάλλον η μελέτη και το επενδυτικό σχήμα, εγώ δεν διαφωνώ. Ο εκπρόσωπος της εταιρείας... Οπότε ο κύριος... Ναι, ο κύριος Μακρύτης. Ίσως αναφέρεται το διάστημα της δεκαετία, δεν αναφέρθηκε αυτό. Δεν ξέρω, δεν το διάβασα, αλλά ξέρω για 20 χρόνια πρέπει να είναι αυτό. Μέχρι που να μας απαντήσει ο κύριος Καραγιώργος σε κάτι που ρωτήθηκε, ο κύριος Καραγιώργος είναι εκπρόσωπος της εταιρείας, σαν εκπρόσωπος της εταιρείας. Έτσι, κύριε Καραγιώργο? Διευθύνων σύμβουλος και πρόεδρος. Υπάρχει εταιρικό το οποίο πρέπει να δούμε ποιοι είναι οι μέτοχοι. Συγγνώμη που παρεμβαίνω, απλώς να σας διευκολύνω, κύριε Καραγιώργο, απλώς κτλ. Δηλαδή, σε εμάς υπευλήθη η αίτηση κόντος, ενώ δεν υπάρχει κόντος, υπάρχει εταιρεία. Ναι. Και γιατί δεν υπευλήθη σε εμάς το εταιρικό, να το ξέρουμε κι εμείς. Παρακαλώ, βεβαίως.
Καραγιώργο, ναι κύριε Νταΐ. Να ρωτήσω λίγο κάτι. Εδώ πέρα η Διεύθυνση Γεωργίας λέει για μια έκταση 43 στρεμμάτων. Εδώ στην τεχνοοικονομική μελέτη λέει ειδικότερα η μονάδα πάχυνσης θα εγκατασταθεί σε παραχωρημένη έκταση του δημοσίου επιφανείας 150 στρεμμάτων. Έχετε και άλλη δίπλα δηλαδή? Μια άλλη ερώτηση που σας έκανε συνάδελφος. Είπε για πόσα χρόνια το ζητάτε την έκταση? Και άλλη μια ερώτηση που υπόθηκε από άλλον συνάδελφο. Αυτό δημοσιεύθηκε, πώς νοικιάζεται ή παραχωρείται αυτή η έκταση? Δηλαδή το μάθατε μόνο εσείς? Ναι. Όχι, το παράξενο, με συγχωρείτε είναι, γιατί παραξενεύομαι, βλέπω εδώ πέρα ποιοι έχουν κάνει επενδύσεις ιχθυοκαλλιέργειας στην περιοχή αυτή και βλέπω, ενώ κατά τον κύριο Ζήγο είναι μία από τις καλύτερες περιοχές της Ελλάδος, βλέπω δηλαδή ούτε Γουμενιτσώτης ούτε Θεσπρωτός ποτέ κάνει μια επένδυση. Μήπως δεν το μαθαίνουν οι Γουμενιτσώτες? Καλό είναι αυτές οι εκτάσεις, όχι, δεν λέω γιατί, καλά κάνετε και τη ζητάτε. Γιατί βλέπω, εμείς είμαστε στη θάλασσα οι Γουμενιτσώτες και κανένας Γουμενιτσώτης, ο κύριος Κότσος. Εάν εσείς αυτή την έκταση την εκμισθώσετε, ας πούμε, και δεν προχωρήσετε στην επένδυση, θα σας ζητηθεί πίσω? Πώς θα γίνει? Στα πόσα χρόνια? Γιατί εγώ από ό,τι γνωρίζω, συγγνώμη, ο κύριος Κόντος μαζί με τον κύριο Χατζάρα κάναν μαζί την επένδυση ή κάνω λάθος? Την προηγούμενη. Η περιοχή που δεσμεύατε τα 180 στρέμματα με την προηγούμενο σχήμα, θα αποδεσμευτούν? Αυτά ήδη έχουν εξαρτηθεί πίσω. Λέει το δημόσιο, ένας υπολογιστής εδώ έχει πράξει και λες ότι αν σε 1,5 χρόνο ή 2 χρόνια δεν έχεις κάνει οποιαδήποτε εργασία και δεν πέρα, θα επιστρέφει πίσω. Σαφέστατα. Δεν εκπιστώνεις εσαΐ. Επίσης κάτι άλλο θέλω να ρωτήσω, κύριο Καραγιώργο. Συγχωρείτε λίγο, Πρόεδρε. Ναι. Είπατε ότι έχετε εγκεκριμένη το επενδυτικό σχήμα είναι εγκεκριμένο από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή αυτό είχε σαν προϋπόθεση, ας πούμε, την ολοκλήρωση των μελετών και τα λοιπά, των περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων. Ερωτήσεις να μπούμε στις τοποθετήσεις. Ο κύριος Μακρύδης. Λίγο στο μικρόφωνο. Δεν φτάνει, ναι. Συνάδελφοι, εγώ βλέπω πολλά θετικά στην αίτηση της ΑΕ, πώς ονομάζεται. Διαπιστώνεται από τη συζήτηση που έγινε, πρώτον ότι υπάρχει κρατική συμμετοχή 15%,
συμμετοχή και χρηματοδότηση από την ΕΟΚ 40%, μα το σοβαρότερο είναι η ιδία συμμετοχή 45% που είναι ένα πολύ σοβαρό κεφάλαιο, που σημαίνει ότι οι επιχειρηματίες όντως ενδιαφέρονται να κάνουν μια σοβαρή και αποδοτική επιχείρηση. Επειδή συναλλάσσομαι στο λιμάνι που εργάζομαι με εξαγωγές, έχω διαπιστώσει τα τελευταία χρόνια, και αυτή είναι και μία έμεση απάντηση στον φίλο τον Προκόπη, ψάρια φτιάχνουμε και ψάρια δεν βλέπουμε, το μεγαλύτερο ποσοστό της παραγωγής από τις ιχθυοκαλλιέργειες εξάγεται στην Ιταλία. Με θετικά αποτελέσματα, εισαγωγή συναλλάγματος κτλ. Διότι οι θάλασσες Ιταλίας έχουν κριθεί κατά το μεγαλύτερο μήκος ακατάλληλες για ιχθυοκαλλιέργεια. Με αποτέλεσμα οι Ιταλοί να έρχονται να αγοράζουν τα δικά μας τα ψάρια σε πολύ καλές τιμές και έτσι να έχουμε μεγάλη εισαγωγή συναλλάγματος. Επίσης, διαφαίνεται από τη συζήτηση ότι η περιοχή στο παρελθόν και στο εκείς παρελθόν έχει κριθεί κατάλληλη για ψαρότοπο ή ιχθυοκαλλιέργεια. Από την εισήγηση επίσης ακούσαμε ότι θα δημιουργηθούν από 12 μήνυμο και με επέκταση έως 20 θέσεις εργασίας. Πρέπει γι' αυτό να το λάβουμε σοβαρά υπόψη μας. Και κλείνοντας, επισημαίνω ότι όλες αυτές οι επιχειρήσεις ιχθυοκαλλιέργειες, είτε στον τόπο μας, που είναι αρκετές, αλλά και σε άλλους νομούς της Ελλάδας, είναι όλες αποδοτικές. Ψηφίζω λοιπόν η γνωμοδότηση του Δήμου να είναι θετική. Άλλη τοποθέτηση, κύριος Δήμαρχος. Λίγο στο μικρόφωνο. Πάρω το λόγο να πω δύο λόγια και θα πρέπει να πούμε τα πράγματα όπως έχουν, τουλάχιστον το Δημοτικό Συμβούλιο να ψηφίσει, ναι ή όχι, αλλά εφόσον λάβει υπόψη τα πραγματικά στοιχεία τα οποία το Προεδρείο, εμείς, ο Δήμος του, δίνουμε αυτή τη στιγμή σήμερα να μελετήσει και να αποφανθεί. Υπάρχει μια αίτηση, επωνόματι Ιωάννη Κόντου. Δεν φαίνεται πουθενά καμία εταιρεία. Δεν είμαι εναντίον των επενδυτών. Νομίζω το γνωρίζετε χρόνια. Ίσα που είμαι υπέρ της ιδιωτικής πρωτοβουλίας, ήμουνα πάντοτε και θα είμαι και στο μέλλον. Και ιδιαίτερα στον τόπο το δικό μας που τόσο έχουμε ανάγκη από επενδύσεις. Ενώ πρέπει να πούμε τα πράγματα όπως έχουν. Υπάρχει μια απλή αίτηση, επωνόματι Ιωάννη Κόντου. Επωνόματι η εταιρεία δεν υπάρχει χαρτί. Δεν υπάρχει άλλο χαρτί το οποίο να είναι συμβιβασμένο με την ελόγω αίτηση. Η οικονομική μελέτη η οποία μας παρουσιάζει εδώ πέρα δεν έχει καμία σχέση με την περιοχή. Είναι για άλλη περιοχή. Έχει εκπονηθεί το 1991. Εδώ είναι. Δεν έχει καμία σχέση με την ελόγω περιοχή που ζητούν με μια απλή αίτηση να παραχωρηθεί από πλευράς βεβαίως του Υπουργείου Γεωργίας. Τα 43 στρέμματα και τα 44 στρέμματα νομίζω. Θα έπρεπε κάτι να απόψε. Όπως συνηθίζεται πάντοτε, και δεν είναι πρώτη φορά που γνωμοδοτεί το Δημοτικό Συμβούλιο ή πρώτη φορά που δίνει άδεια, να υπάρχει ο πραγματικός ετών. Πρώτον, νομίζω δεν είναι παράλογο. Δεύτερον, να υπάρχουν οι μελέτες οι πραγματικές για το εν λόγω οικόπεδο, όχι για άλλο οικόπεδο. Δεν μπορούμε να μελετούμε για επένδυση για τη Φλόρινα και να δίνουμε για την Ιγουμενίτσα την γνωμοδότηση και την άδεια λειτουργίας. Νομίζω είναι εκτός πραγματικότητας. Έχω την εντύπωση την εξής. Ότι εάν πράγματι η λόγω εταιρεία, η εταιρεία προκύπτει σήμερα, ενδιαφέρεται να μας φέρει την πραγματική μελέτη η οποία θα είναι για την λόγω περιοχή. Και θα πρότεινα να αναβληθεί λίγες μέρες. Όσες θέλετε εσείς, όσες είναι έτοιμες οι εταιρείες, όσες χρειάζεται η εταιρεία, να μας φέρει τις μελέτες περιβαλλοντολογικές και οικονομοτεχνικές για τη συγκεκριμένη και μόνο περίπτωση. Γιατί έχω την εντύπωση ότι αν προχωρήσει με το Δημοτικό Συμβούλιο, θα είναι τραγέλαβος, θα έχουμε ψηφίσει για κάτι με ξένες μελέτες. Άλλη τοποθέτηση, ο κύριο Τσόγκας. Κύριε Τσόγκα, εδώ πέρα δεν έχουμε καλά την αίτηση, έχουμε το έγγραφο της Διευθύνσεως Γεωργίας προς το Δήμο Ιγουμενίτσας και το κοινοποιεί προς την ανώνυμη παραγωγική εταιρεία. Επιτρέψτε μου λίγο, εδώ γράφει τεχνική παραγραφή επενδυτού και λέει δικαιούχος Ιωάννης Κόντος. Σχέδιο κτλ. Όλα αναφέρονται στο όνομα Ιωάννης Κόντος. Δεν αναφέρεται καν η εταιρεία. Η οποία όμως δεν εμφανίζεται.
είναι μια φωτοτυπία της εταιρείας της συστατικής πράξης. Δεν το γνωμοδοτούμε. Αν θα πρέπει να γίνει αυτή η μονάδα, εσείς μου λέτε να φέρω περιβαλλοντικούς όρους. Για να φέρω περιβαλλοντικούς όρους θα πρέπει να έχει σωστή έκταση. Για να έχουν περιβαλλοντικούς όρους, πώς θα σας φέρω αυτό να έχει σωστή έκταση. Δηλαδή, με συγχωρείτε, αλλά είστε κάτι απέναντι. Έτσι δεν υπάρχει, αυτά ήταν η παρένθεση του Δηλαδή, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Και εγώ σας φέρνω μία μελέτη, καλώς ή κακώς, γιατί καμιά παρένθεση δεν το γνωρίζεις και αυτό είναι συγκεκριμένη γνώση. Μπορώ να φέρω μία μελέτη από τη Χαλκίδα να την κάνω εδώ τη μονάδα. Αυτή η επένδυση μπορεί να φύγει και μπορεί να γίνει στη Χαλκίδα, έτσι πρέπει. Η διεύθυνση γεωργίας, τι διάρκεια, λέει άδεια τσικούρα, 120 τόνους. Σταμάτησαμε, δεν βγάζω πάνω στις άδειες. Και μπορεί να πάει και στη Χαλκίδα και μπορεί να πάει και στον Εύρο πάνω. Ή στον Αλεξανδρούπολο. Μεταβιβάζονται αυτές οι άδειες. Και μπορεί να σας πω το εξής, να μην γίνει κερσιά και να γίνει θαλάσσια. Είναι πολύ απλό. Δεν τους ενδιαφέρει, κύριε Δήμαρχε μου, την ΕΟΚ, τι θα κάνει στην άδεια. Φτιάξτε την επένδυση, σου λέει. Το θέμα είναι, ζητάμε αυτά τα στρέμματα. Και είναι σκόπιμο μονομοδοτήτων ότι πρέπει να γίνει η βιοκαλλιέργεια. Αν εσείς πιστεύετε ότι η εταιρεία δεν θα κάνει τη μονάδα, αυτό δεν μπορώ να σας πω εγώ, ούτε μπορείτε να μου πείτε ότι θα γίνει, θα γίνει. Αν πιστεύετε ότι σε 2 χρόνια θα γίνει, θα πάρει και πίσω γιατί όπως γίνει σε όλους. Εμείς δεν ζητάμε μια εκπίστωση με την προϋπόθεση ότι θα κάνουμε μελέτη, θα χρηματοδοτούμε, θα. Εμείς σας λέμε ότι υπάρχει χρηματοδότηση. Ποιο άλλο, ποιο ισχυρή επένδυση νομίζω να υπάρχει. Μια διευκρίνηση κατά καιρό, γιατί άλλα ακούσαμε και άλλα ακούμε τώρα. Και εγώ θα υποχρεωθώ να ξανατοποθετηθώ. Ναι, κύριε Μακρύδη. Ότι λίγο στο μικρόφωνο πάλι, κύριε Μακρύδη. Και να... Είπατε ότι μπορεί μια εταιρεία, οπωσδήποτε και να ονομάζεται ΑΕ, κτλ., να πάρει μια άδεια στη Χαλκίδα και να τη φέρει εδώ. Συγγνώμη. Να μην υποτιμάτε για την νοημοσύνη μας. Επειδή μιλάμε για επιδοτήσεις κρατικές και οτικές, τα ποσά των επιδοτήσεων αλλάζουν τις περιοχές. Δηλαδή, συγχωρείτε, χαρακτηρίζονται σε παραμυθόριες περιοχές, χαρακτηρίζονται. Αυτή είναι η παλιά χρηματοδότηση. Είναι σαφέστατη χρηματοδότηση. Δεν έχει καμία σχέση. Αυτό το λέτε, αλλά εμένα η άποψή μου είναι εντελώς διαφορετική. Τα ποστά συνάλληλα των επιδοτήσεων αλλάζουν με τις περιοχές. Άλλη είναι η επιδότηση για την παραμυθόρια περιοχή, άλλη είναι η επιδότηση για την ήξη περιοχή κτλ. Για να μην εμπλακούμε, θέλω να πω, το σώμα πρέπει να προστατευτεί, να μην εμπλακεί σε ένα παιχνίδι επιδοτήσεων. Εντάξει, δηλαδή πήρατε την άδεια στη Χαλκίδα και έρχεστε να κάνετε τη μονάδα που η επιδότηση ήταν. Σαν παράδειγμα να σας πω και να σας πω ότι η μελέτη αυτή το 1991 έγινε, δηλαδή τι έγινε, έγινε ένα λάθος. Βρήκαμε έναν χώρο, ενώ χρηματοδοτήθηκε η επένδυση, ο χώρος ήταν ακατάλληλος. Έγινε αυτό το εξής κακό, τραγελαφικό. Και εμείς ψάχνουμε να βρούμε κατάλληλο χώρο και δεν έχουμε πρόβλημα χρηματοδότηση. Έχουμε λύσει δηλαδή το πρόβλημα του μεγάλου. Και ψάχνουμε να βρούμε το χώρο για να υλοποιηθεί η επένδυση. Και δεν είναι διάθεση ο χώρος κάνει την. Εντάξει, ευχαριστούμε κύριε Καραγιώργη. Να συνεχίσουμε λίγο τις τοποθετήσεις στον κύριο Τσόγκας. Κύριε συνάδελφοι, εδώ έχουμε ένα συγκεκριμένο θέμα να συζητήσουμε σήμερα. Είναι γνωμοδότηση για εκμίσθωση έκταση στην περιοχή Βάλτος Ζαγιού για είδηση υποτροφικής μονάδας. Δεν εξετάζουμε εμείς τη μελέτη. Ποια μελέτη είναι αυτή, ούτε θα πούμε μέσα τι ποσοστά έχει μελέτη ή όχι. Εμείς πρέπει να γνωμοδοτήσουμε, που και αυτή έχει έναν ορισμένο χρόνο, που αν δεν γνωμοδοτήσουμε, πάλι δεν ισχύει η απόφασή μας. Μπορεί τα ανώτερα όργανα να προχωρήσουν όπως γινόταν και με τις προηγούμενες γνωμοδοτήσεις που κάναμε. Έχουν νομίζω περιθώριο ενός μήνα. Όσο αφορά συγκεκριμένη μονάδα, εμείς πρέπει να γνωμοδοτήσουμε αν πρέπει να γίνει ή όχι και η συγκεκριμένη περιοχή ήδη έχουν γνωμοδοτήσει για μονάδες και υπάρχουν φιλοτροφικές μονάδες. Γιατί τώρα εδώ να απορρίψουμε μία άλλη επένδυση των 200 τόσο εκατομμυρίων που είναι, τη στιγμή που και θέσεις εργασίας θα έχει, αλλά και με τα ΤΑΗ που γίνονται στην περιοχή μας και με ειδική θέση για ιχθυοκαλλιέργειες, αλλά και με τις εξαγωγές, όπως είπε ο κ. Μακρύδης προηγουμένως, που πραγματικά όλοι οι Ιταλοί έρχονται στην Ελλάδα και παίρνουν τα ψάρια. Και έρχεται ένα πάρα πολύ σεβαστό συνάλλαγμα. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να προχωρήσει. Λίγο ησυχία παρακαλώ. Να μην μείνουμε στις μελέτες. Φαίνεται σοβαρή η εταιρεία, διότι η συμμετοχή της πραγματικά είναι πολύ μεγάλη, 45% τόσο από τις επιδοτήσεις που θα έχει, και η περιοχή μας στερείται επενδύσεων, ήδη και με το κλείσιμο του εργοστασίου που έχει γίνει,
έχουμε ένα μεγάλο ποσοστό ανέργων που φτάνει γύρω στο 40% με 50% στο νομό μας. Γι' αυτό όποια επένδυση είναι, πρέπει να γίνεται, να είναι καλοδεχούμενη από όλους μας και να τους βοηθάμε να γίνουν επενδύσεις. Δεν έχει σημασία αν δεν είναι ντόπιος. Οι ντόπιοι μπορεί να έχουν άλλες δουλειές, μπορεί να μην θέλουν να κάνουν επενδύσεις. Δηλαδή, δεν σημαίνει ότι ένας ξένος, αν και τις ικτιοκαλλιέργειες, τις περισσότερες έχουν ξένοι, εκτός από μερικές τους έχουν εδώ από την περιφέρεια. Να τελειώσετε. Ναι. Τελειώσετε, κύριε Τσόγκα. Ήθελα να σας κάνω λίγο μια ερώτηση, επειδή είστε πρόεδρος του Εργατοϊπαλληλικού Κέντρου. Μετά, κύριε Ντάι, εσείς, σαν πρόεδρος του Εργατοϊπαλληλικού Κέντρου, επειδή υπάρχουν και άλλες τέτοιες επενδυτικές μονάδες με ηχθειοκαλλιέργειες, μήπως ξέρετε πόσα άτομα απασχολούν από την περιοχή μας οι άλλες, επειδή είπατε είναι και νέες θέσεις εργασίας. Όχι, όχι, εγώ έκανα την ερώτηση στον κύριο Τσόγκα, αν ξέρει να μου απαντήσει. Δηλαδή απασχολούν πολλά άτομα. Μπορούν να απασχολούν 2-3 άτομα, οι μεγάλες μονάδες όπως είναι αυτές που είναι στη Σαγιάδα, απασχολούν 10 άτομα, 15 άτομα. Μέσα αυτές 10 άτομα, εντάξει. Και ο ικτιολόγος, θέση εργασίας είναι. Όλες αυτές είναι θέση εργασίας. Ο κύριος Σκέβης. Εγώ θα θυμίσω πάλι την αρχική μου τοποθέτηση και χωρίς να γνωρίζω ότι ο κύριος Καραγόρος είναι μέτοχος, για να μην θεωρηθεί ότι το λέω ή για αυτόν ή υπέρ ή κατά. Για να θέλω να είμαι ειλικρινής. Δεν νομίζω ότι είναι απαραίτητο να πάρουμε απόψε οπωσδήποτε μια βεβαιασμένη απόφαση. Πρέπει να αναβάλουμε το θέμα, να συγκεντρωθούν όσα περισσότερα στοιχεία μπορούμε. Η τεχνική μας υπηρεσία, αν είναι δυνατόν, να κάνει, να χαρακτηρίσει τις τοποθεσίες που έχουμε δώσει για ηχθειοκαλλιέργεια εκεί πέρα, να δούμε, γιατί δεν σημαίνει ότι ό,τι δεν έχουμε προγραμματίσει να φτιάξουμε κάτι σήμερα, τα δίνουμε όλα. Να το μελετήσουμε καλύτερα. Δεν νομίζω ότι θα συμβεί κάτι εάν θα αναβληθεί για μια εβδομάδα ή 10 μέρες. Και προτείνω και πάλι, όπως είπατε, την αναβολή του θέματος. Ο κύριος Ντάις. Εδώ κάπως τραβάει πολύ αυτή η διαδικαστικά θέματα, ενώ δεν θα έπρεπε να το συζητήσετε έτσι στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και μιλάμε ήδη για ένα χώρο ο οποίος είχε επιλεγεί ήδη για αυτή τη χρήση, άσχετα με τη σύμφωνη ή με την αντίθετη γνώμη του Δήμου, και θα πω εδώ γιατί. Γιατί εκείνη την εποχή που είπατε εσείς, κύριε Δήμαρχε, ότι είχε εκφραστεί η αντίρρηση του Δήμου όσον αφορά τη συγκεκριμένη επένδυση τότε, ήταν άλλα τα δεδομένα της εποχής. Τότε εμφανίστηκαν στον χώρο μας οι ηχθειοκαλλιέργειες και δεν ήξερε κανένας τι επιπτώσεις ενδεχομένως θα είχαν στο περιβάλλον και γενικότερα στον χώρο. Υπήρχε ένας προβληματισμός τότε που ήταν εκτεταμένος προβληματισμός σε όλα τα όργανα, γιατί δεν ξέραμε τι θα γινόταν. Και πραγματικά ήταν και σωστό ότι υπήρχαν οι αντιρρήσεις τότε, οι επιφυλάξεις. Σήμερα όμως μιλάμε με ένα δεδομένο ότι υπάρχουν διάφορες επιχειρήσεις, ξέρουμε τις ενδεχόμενες επιπτώσεις που έχουν, ξέρουμε τι χρησιμοποιούν, ξέρουμε ότι έχουν γίνει επενδύσεις και μιλάμε με καινούργια δεδομένα. Με δεδομένο λοιπόν ότι αυτή η έκταση είχε δοθεί, είχε προεπιλεγεί. Και το κύριο είναι ότι υπήρχε μελέτη περιβαλλοντικών όρων που εγώ το θεωρώ εκ των ουκάνευ, δηλαδή και το πρώτιστο σαν ζήτημα. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να προχωρήσουμε στη γνωμοδότηση. Μία διάσταση άλλη που ήθελα να δώσω. Ότι θα έπρεπε να μας απασχολήσει σαν συζήτηση εάν αυτός ο χώρος από το Δήμο θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί διαφορετικά. Και αυτή η συζήτηση κάποτε είχε γίνει στο Δημοτικό Συμβούλιο, στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Είχαν εκφραστεί και διάφορες απόψεις, άλλες εν πάση περιπτώσει. Δεν είχε συγκροτηθεί όμως καμία άποψη και γνώμη κυρίαρχη του Δήμου συγκροτημένη, η οποία να λέει ότι αυτό το χώρο εκτός από αυτό το πράγμα μπορεί να γίνει και αυτό και αυτό και αυτό ή το άλλο. Άρα λοιπόν, από τη στιγμή που δεν συγκροτήσαμε εμείς μια άποψη τεκμηριωμένη για άλλη χρήση ενδεχόμενη, ούτε προβλέπουμε στο μέλλον ότι θα χρησιμοποιηθεί διαφορετικά, πάει οριστικά αυτό πλέον για ηχθειοκαλλιέργειες. Τώρα μπήκανε κάτι ερωτήματα τα οποία πιστεύω ότι δεν έχουν θέση εδώ. Λέει ο κύριος Σκέβης να μελετήσουμε. Τι να μελετήσουμε? Να μελετήσουμε τι? Είναι αναρμόδιο το Δημοτικό Συμβούλιο, και εγώ δεν έχω και τις γνώσεις κιόλας, να εξετάσει το εταιρικό της εταιρείας. Είναι αναρμόδιος. Κατά την άποψή σας, κύριε. Κατά την άποψή σας. Μισό λεπτό. Αν εσείς είστε φοροτεχνικός, μπορείτε να τα ελέγξετε.
Και για το... Σας παρακαλώ πάρα πολύ, και για το περίπτωρο είπατε όχι. Εκεί όμως η γνωμοδότηση ήταν και εκεί. Η γνωμοδότηση ήταν και εκεί. Κύριε Σκεύη, εγώ δεν χαϊδεύω αυτά. Να μην κάνουμε διάλογο, παρακαλώ. Κύριε Σκεύη, μετά θα απαντήσετε. Δεν πρέπει να φαίνονται για συζήτηση σαν κυρίαρχα ζητήματα, γιατί υπάρχουν οι εγκρίσεις και η απαραίτητη ώρα να προχωρήσει η επένδυση. Δηλαδή, ο κύριος Δήμαρχος λέει μελέτη περιβαλλοντικών όρων. Όταν η ΕΟΚ το δέχεται, όταν το ΥΠΕΦ το δέχεται, οι υπηρεσίες το δέχονται, εμείς τι να κρίνουμε. Και εν πάση περιπτώσει, ποιος θα κρίνει από το Δημοτικό Συμβούλιο τη μελέτη περιβαλλοντικών όρων. Κάνω και τέτοιο ερώτημα, γιατί εγώ δεν μπορώ να το κρίνω. Μπορεί κανένας μας να το κρίνει. Πολιτικό όργανο είμαστε, δεν είμαστε να μπούμε στις διαδικασίες του εταιρικού, της μελέτης περιβαλλοντικών όρων, των τεχνικών προδιαγραφών της επένδυσης ή συγκεκριμένα των επιδοτήσεων. Αυτά είναι ζητήματα άλλα. Εμάς μας ενδιαφέρει ότι η χρήση προορίζεται για αυτό, καλώς, να γίνει η επένδυση. Δεν προορίζεται για αυτό, προορίζεται για κάτι άλλο. Πρέπει να πούμε το κάτι άλλο. Και αυτό το άλλο δεν το έχουμε πει, ούτε πρόκειται να το πούμε, γιατί είναι καθορισμένη η χρήση. Γι' αυτό λοιπόν πιστεύω ότι η πρόταση που έχει πει για αναβολή δεν ευσταθεί. Και πιστεύω πρέπει να προχωρήσουμε στην ψήφιση της, να γνωμοδοτήσουμε υπέρ της επένδυσης. Ναι. Άλλη τοποθέτηση, ο κύριος Μπέζας. Πάντως, εμείς κύριε Νταΐ που ψηφίσαμε για το περίπτερο δεν χαϊδεύουμε αυτιά. Είμαστε τεκμηριωμένοι. Σε αυτό που είπαμε και εγώ τουλάχιστον θα είμαι τεκμηριωμένος και στην προηγούμενη τοποθέτηση. Ήμουνα και θα είμαι και σε αυτή που θα ακολουθήσει. Συγγνώμη κύριε Μπέζα, εγώ μίλησα για μένα ότι δεν χαϊδεύω αυτιά. Όχι, εντάξει. Τεκμηριώσαμε την άποψή μας. Θα συμφωνήσω με πολλά από αυτά που υπόθηκαν από τους προηγούμενους συναδέλφους που μιλήσανε και θα τα θέσω λίγο σε μια πιο συγκεκριμένη βάση. Έκανα την ερώτηση προς τον εκπρόσωπο της εταιρείας, γιατί ήθελα να ξεκαθαρίσω και από ό,τι φαίνεται, πράγματι αυτό συμβαίνει, για την χορήγηση άδειας ίδρυσης μιας ιχθυοτροφικής μονάδας ακολουθείται μια διαδικασία η οποία προβλέπεται από τον νόμο και στα πλαίσια αυτής της διαδικασίας προβλέπονται γνωμοδοτήσεις από διάφορες υπηρεσίες και από διάφορους φορείς. Μέσα λοιπόν σε αυτή τη διαδικασία έρχεται και ο Δήμος. Και έχω την εντύπωση ότι οι παλαιότερες αντιδράσεις που υπήρχαν από πλευράς Δήμου για τις μονάδες ιχθυοκαλλιέργειας ήταν για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί όπως είπε ο κ. Νταΐς, ήταν μια καινούρια επένδυση, κάτι άγνωστο για την περιοχή και δεν ξέραμε τι ακριβώς θα προκύψει. Και το δεύτερο, διότι δεν είχε ζητηθεί ποτέ η γνώμη του Δήμου. Ίσως για αυτό το λόγο είχαμε τις αρνητικές αντιδράσεις από πλευράς Δημοτικής Αρχής, από πλευράς προηγούμενων δημοτικών αρχών. Τι γνωμοδοτεί λοιπόν ο Δήμος, γιατί γνωμοδοτεί ο Δήμος. Γνωμοδοτεί ο Δήμος για το αν είναι σωστή η οικονομοτεχνική μελέτη ή όχι και αν θα αποδώσει αυτή οικονομικά, όχι. Δεν νομίζω ότι γνωμοδοτεί γι' αυτό. Γνωμοδοτεί ο Δήμος για το αν μια περιοχή είναι κορεσμένη από άλλες μονάδες ιχθυοκαλλιέργειας. Πιστεύω πως όχι. Γι' αυτό γνωμοδοτεί η Διεύθυνση Αλίας. Γνωμοδοτεί ο Δήμος για το αν υπάρχουν αρχαιότητες στην περιοχή ή όχι. Δεν έχει τη δυνατότητα να το γνωμοδοτήσει αυτό ο Δήμος. Αν έχει κάποιες πληροφορίες τέτοιες, αν υπάρχουν κάποιες τέτοιες πληροφορίες μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, μπορεί να τις εκφράσει με ένα έγγραφο. Ο Δήμος γνωμοδοτεί, και εκεί θα διαφωνήσω με τον κύριο Νταΐ, για τις επιπτώσεις που υπάρχουν στο περιβάλλον, άσχετα αν μπορεί να εγκρίνει ή όχι, δεν μπορεί να εγκρίνει περιβαλλοντική μελέτη. Μπορεί όμως να έχει άποψη αν από τις κατασκευές που θα γίνουν με βάση σε αυτή τη συγκεκριμένη μονάδα έχουμε επιπτώσεις στο περιβάλλον, και γνωμοδοτεί κυρίως για τις χρήσεις γης. Γι' αυτό ζητείται η γνωμοδότηση του Δήμου. Εάν η χρήση που προβλέπεται με την κατασκευή της συγκεκριμένης μονάδος είναι συμβατή με το σχεδιασμό που έχει ο Δήμος ή με τις απόψεις γενικότερες που έχει ο Δήμος για την αξιοποίηση της περιοχής που βρίσκεται μέσα στα όρια του. Και σημειώνω ότι δεν είναι η ιδιοκτησία του Δήμου η έκταση, απλώς ανήκει στα διοικητικά όρια του Δήμου, είναι η ιδιοκτησία του Δημοσίου. Έχοντας λοιπόν όλο αυτό το σκεπτικό, λέω το εξής. Ο Δήμος δεν προβλέπει, ούτε προέβλεπε για την περιοχή αυτή κάποια χρήση διαφορετική. Το γενικό πολεοδομικό, το οποίο είναι κεκριμένο, δεν φτάνει μέχρι τα όρια αυτής της περιοχής. Προβλέπει κάποιες ζώνες για τουριστική αξιοποίηση, δεν φτάνει όμως μέχρι τα όρια αυτής της περιοχής. Ένα δεδομένο. Το δεύτερο δεδομένο είναι ότι ήδη στην περιοχή έχουν αναπτυχθεί μονάδες ιχθυοκαλλιέργειας, επομένως έχουμε μια δεδομένη κατάσταση στην περιοχή και προσφέρεται για τη δημιουργία τέτοιων μονάδων. Και το τρίτο δεδομένο είναι ότι διαβάζοντας τη μελέτη, μια πρόχειρη μελέτη που υπάρχει εδώ, μια περίληψη μάλλον της όλης επένδυσης, βλέπω ότι οι κατασκευές οι οποίες θα γίνουν είναι χαμηλού ύψους και δεν θα δημιουργήσουν προβλήματα γενικότερα στο περιβάλλον. Με αυτές λοιπόν τις σκέψεις προτείνω το Συμβούλιο να γνωμοδοτήσει θετικά για την εκμίσωση της συγκεκριμένης έκθεσης. Ο κύριος Φάτσος. Κύριε Πρόεδρε, κύριοι συνάδελφοι, λίγο πολύ έχω καλυφθεί σε αρκετά θέματα στους προηγούμενους συνομιλητές. Η ιχθυοκαλλιέργεια, όπως γνωρίζετε, είναι ένας δυναμικός κλάδος
οικονομίας. Προσφέρει σημαντικά πράγματα και να μιλήσω και στο πνεύμα των ημερών, μετά τις τρελές αγελάδες, κοτόπουλα κτλ. Νομίζω το μόνο που μας έμεινε πλέον στην εποχή μας, το ψάρι είναι η καλύτερη τροφή. Λοιπόν, παρόλο και αυτό έχει ενοχοποιηθεί παλιότερα, έχει ενοχοποιηθεί, αλλά τέλος πάντων να κάνουμε και λίγο μια επισήμαση με το θέμα των ημερών των τρελών αγελάδων. Νομίζω ότι η συγκεκριμένη πρόταση που έρχεται από τη συγκεκριμένη εταιρεία πληρεί όλους τους όρους, θέσεις εργασίας, δεν έχουμε επίπτωση στο περιβάλλον, εφόσον προϋπήρχε, νομίζω, μελέτη περιβαλλοντικών όρων παλιότερα και ήταν θετική. Ο Δήμος στην περιοχή δεν έχει αλλακτική πρόταση και όπως άκουσα και δεν το ήξερα, δεν είναι στα όρια του Δήμου. Νομίζω είναι μια θετική επένδυση και δεν έχει ο Δήμος να ζημιωθεί από τη συγκεκριμένη επένδυση. Νομίζω πρέπει να είμαστε θετικοί στην εισήγησή μας. Και εφόσον έχει γνωμοδοτικό χαρακτήρα και τίποτα παραπάνω. Ο κύριος Κότσος. Συμφωνώ με τους προλαλήσαντες σε σχεδόν εντελώς. Συμφωνώ ότι οι χτυοκαλλιέργειες είναι δυναμικά αναπτυσσόμενες και ότι η περιοχή εκείνη προσφέρεται για χτυοκαλλιέργειες. Εκείνο όμως που θα ήθελα είναι να ήταν προσαρμοσμένη η μελέτη της συγκεκριμένης επένδυσης για τον συγκεκριμένο χώρο, ένα, και δεύτερον να υπήρχε μια μελέτη περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων. Διότι αν θυμάμαι καλά, και για τον κύριο Λέφα το ίδιο ζητήσαμε για την επένδυση που έκανε στον Παραπόταμο. Ζητήσαμε τη μελέτη περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων για το συγκεκριμένο έργο, όχι για κάποιο έργο που έκανε ο κύριος Γκαραλέας. Για τη συγκεκριμένη. Κύριε Νταή, μην το διακόβε. Να ακούσουμε λίγο τον κύριο Κότσο. Κοιτάξτε, κύριε Νταή, είναι μια επένδυση σημαντική. Καταρχάς, νομίζω ότι για το τυπικό της όλης της υπόθεσης και επειδή οι περιβαλλοντολογικές επιπτώσεις είναι θέμα που άπτεται του Δημοτικού Συμβουλίου, νομίζω ότι θα έπρεπε η εταιρεία να έχει κάνει κάποια μελέτη περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων. Τώρα, επίσης να έχει καθορίσει το τελικό αποδέκτη. Δεν ξέρουμε τι είδους επεξεργασία θα κάνουν. Εγώ τουλάχιστον προσωπικά δεν γνωρίζω. Και αν τα απόβλητα αυτά θα πρέπει να πάνε σε κάποιον ειδικό τελικό αποδέκτη. Συγγνώμη, υπάρχει μελέτη περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων? Σε αυτή την... Μα συγγνώμη, δηλαδή πρέπει να έχεις την έκταση για να κάνεις μελέτη περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων? Συγγνώμη, να πω κάτι άλλο. Μα εδώ είναι διαφορετική επένδυση, κύριε Νταή. Να πω κάτι άλλο. Πες ότι ο κύριος Καραγιώργος, ο κύριος Μπέζας είπε προηγουμένως ότι τα κτίρια θα είναι χαμηλού ύψους κατ' εκτίμηση δική του και ότι δεν. Ναι, έτσι λέει μέσα, τα κτίρια θα είναι χαμηλού ύψους και δεν θα επηρεάζουν το περιβάλλον. Αυτό είναι μια ευχή. Ή κάτι το οποίο εκθέτουν οι επενδυτές. Νομίζω ότι θα έπρεπε να έχουμε κάποια λίγο μεγαλύτερη κατοχήρωση πάνω σε αυτό. Δεν είμαι αντίθετος στην επένδυση, κύριε Καραγιώργο. Ο τελικός αποδέκτης ποιος θα είναι? Ναι, αλλά δεν πρέπει να υπάρχουν κάποια δεδομένα, κάποιες μετρήσεις. Ο κύριος Λέφας όμως στην προηγούμενη περίπτωση που είχε παρόμοια περίπτωση με τη δική σας έφερε μελέτη. Όχι, καλά ζητούσε και από εμάς. Να τελειώσει λίγο ο κύριος Κότσος. Τελειώστε, κύριε Κότσο. Τελειώστε. Κύριος Δήμαρχος. Θα ήθελα να μου επιτραπεί να πω δύο λόγια, γιατί πράγματι βλέπω ότι ορισμένοι δημοτικοί σύμβουλοι, όχι βέβαια κακοπροαίρετα, καλοπροαίρετα, προχωρούν σε λάθος πρόταση, σε λάθος απόφαση. Προσωπική του βέβαια. Δεν υπάρχει περίπτωση αυτή η αίτηση να προχωρήσει στο Νομαρχιακό Συμβούλιο μεθαύριο, αν δεν έχει τα απαραίτητα κατά νόμο δικαιολογητικά. Αποκλείεται. Δηλαδή, στο διάστημα που θα μεσολαβήσει από σήμερα, θα πρέπει να τρέξει η εταιρεία να φτιάξει δικαιολογητικά. Εμείς σήμερα ψηφίζουμε κάτι το οποίο δεν είναι νόμιμο. Δεν έχει τα απαραίτητα κατά νόμο δικαιολογητικά που έπρεπε να μας στείλει η Διεύθυνση Γεωργίας. Δεν είναι πρώτη φορά που κάνουμε αυτό το πράγμα.
Δεκάδες φορές έχουμε ασχοληθεί με παραχωρήσεις εκτάσεων. Και εγώ με την ιδιότητα και του Νομαρχιακού Συμβούλου παλαιότερα. Δεν υπάρχει περίπτωση να έχει, δηλαδή, να λέει: έχω περιβαλλοντολογική μελέτη για τη Χαλκίδα ή οικονομική μελέτη για την Πρέβεσα και δώστε μου εμένα την έκταση εκεί. Γι' αυτό θέλω να προφυλάξω ειλικρινά με την καλή έννοια και μόνο τους δημοτικούς συμβούλους ότι είναι λάθος οι σκέψεις ότι μπορούμε με ένα απλό χαρτί πάρει την έκταση και μετά να φέρει στα απαραίτητα κατά νόμο δικαιολογητικά. Προβλέπονται από τον νόμο, προβλέπονται από τις διαδικασίες και εκείνο που δεν μπορέσαμε πράγματι, παρόλο που ζητήσαμε από τη Διεύθυνση Γεωργίας, να μας στείλει εκείνα που προβλέπουν. 1, 2, 3, 4, 5 δικαιολογητικά. Δεν μας τα στέλνουν. Γι' αυτό και η άποψη, και πάλι καλοπορεύεται και πάλι με διάθεση να βοηθήσουμε, για λίγες ημέρες αναβολή η εταιρεία να μας φέρει αυτά που λέει ο νόμος. Όχι αυτά που θέλει ο Α ή ο Β. Διότι και να έχουμε προχωρήσει σήμερα σε μια απόφαση, θα είναι λάθος, θα είναι παράνομη η απόφαση. Άλλη τοποθέτηση, αν δεν υπάρχει άλλη, ποιος θέλει να κάνει να δευτερολογήσει και μπαίνουμε ο κύριος Κώστας. Λίγο στο μικρόφωνο, κύριο Κώστα. Στο προηγούμενο συμβούλιο είχα φέρει και εγώ μια αίτηση για ηχθειοκαλλιέργεια. Για να περάσει και έστω από εμάς πέρασε, άμα πάει στο Νομαρχιακό Συμβούλιο και δεν έχει αίτηση, θα απορριφθεί. Χρειάζεται να έχει μελέτη. Και εγώ είχα φέρει τότε, παρόλο που δεν μπορούσα να κάνω τη μελέτη, πιάτησα και έκλεισα μελέτη και πλήρωσα τόσα λεφτά και να έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο μελέτη. Να μην το διακόπτουμε. Όχι, κάνεις λάθος, κύριε. Για να έρθει με κανονική μελέτη. Παρακαλώ να μην κάνουμε διάλογο. Κύριε Καραγιώργο, να μην το διακόπτουμε. Αυτή την περιοχή, ακούστε να δείτε τώρα, κύριε συνάδελφοι. Βουλιάξαμε 600 στρέμματα στην Παπαδιά. Που αυτός ο χώρος, αν δεν μας χρειάζεται σήμερα, μας χρειαστεί αύριο σίγουρα για το Δήμο και να το βρούμε. Βουλιάξαμε στο νερό κάτω για να δουλέψει μόνο ένα άτομο. Η επένδυση που υπάρχει, τα 600 στρέμματα, δουλεύουν μόνο ένα άτομο. Όλες αυτές οι περιοχές έχουν δεσμευτεί, όλη η Παπαδιά, και από την αυτή τη πλευρά από εδώ, στα όρια του Δήμου Κοπηλής και από την απέναντι μεριά. Με διάφορα που είναι προς την Κεστρίνη. Κόντος, ιστορίες, όλοι έχουν δεσμεύσει από χιλιάδες στρέμματα. Και να θέλει να κάνει κάποιος άλλος επένδυση πέρα από ηχθειοκαλλιέργεια δεν μπορεί γιατί τις έχουν δεσμεύσει όλες τις εκτάσεις. Και δουλεύει σε όλες αυτές τις περιοχές ένα άτομο μόνο δεν είναι. Σε αυτές τις χιλιάδες στρέμματα που έχουν παραδοθεί, τα χερσαία, δεν μιλάω για τις ηχθειοκαλλιέργειες που είναι μέσα στη θάλασσα που δουλεύουν πραγματικά κόσμο. Κύριε Καραγιώργο, δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Εδώ ο καθένας μπορεί να πει τις απόψεις του. Η άποψη του καθενός. Όχι, ο κύριος Κώστας ασχολείται με αυτά. Έχει ζητήσει και αυτός έκταση. Ναι. Ο κύριος Ζήγος, κύριε Καραγιώργα, για να τελειώνουμε. Όχι, δεν χρειάζεται. Δεν νομίζω χρειάζεται. Ο κύριος Ζήγος. Λοιπόν, εφόσον δεν υπάρχει άλλη δευτερολογία ή πρωτολογία, μπαίνουμε στην ψηφοφορία. Υπάρχουν δύο προτάσεις. Η πρόταση είναι η μία είναι να ψηφίσουμε θετικά για την παραχώρηση αυτής της έκτασης και η δεύτερη είναι να αναβληθεί το θέμα μέχρι να προσκομιστούν τα κατά νόμο δικαιολογητικά. Υπάρχει και καμιά τρίτη, ο κύριος... Δεν είμαστε εμείς οι αρμόδιοι, όπως υπόθηκε από συνάδελφο, υπάρχουν και οι νομικοί να τα εξετάσουν. Υπάρχει καμιά τρίτη πρόταση, καμιά αλλαγή επί των δύο αυτών προτάσεων? Όχι. Δεν ξέρω, η τεχνική υπηρεσία θα σας... Έχουμε στείλει έγγραφο και δεν μας τα έστειλε μέχρι σήμερα. Έχουμε στείλει. Βεβαίως, αν θέλετε μετά αμέσως πολύ τελειώσει η συνεδρία σας. Έχουμε στείλει έγγραφο. Λοιπόν, ψηφίζουμε υπέρ της πρώτης πρότασης να παραχωρηθεί η έκταση. Ποιοι ψηφίζουν? Ο κύριος Μακρύδης, ο κύριος Νταΐς, ο κύριος Φάτσος, ο κύριος Τσόγκας, ο κύριος Πιτούλης, ο κύριος Ζήγος, ο κύριος Μπέζας. Υπέρ της... Φάτσος, Τσόγκας, Πιτούλης...
Γιώργος Μπέζας. Υπέρ της δεύτερης πρότασης να αναβληθεί για να προσκομιστούν στοιχεία τα προβλεπόμενα για τη συγκεκριμένη επένδυση. Ψηφίζουν. Ο κύριος Δήμαρχος έστειλε η τεχνική υπηρεσία τα απαραίτητα. Στην ιστορία του τόπου που ψηφίζουμε κάτι το οποίο δεν είναι νόμιμο. Αν θέλετε μπορώ και τώρα πάω στο βράδυ. Είμαστε στην ψηφοφορία. Λοιπόν, κύριε Καραγιώργο, είμαστε στην ψηφοφορία τώρα. Υπέρ της αναβολής για να προσκομιστούν και τα υπόλοιπα στοιχεία τα οποία ζητήθηκαν. Ψηφίζουν. Χοντρόπουλος, Σκεύης, Σουλιώτης, Κότσος, Κόνστας, Κιόχος. Περνάει η πρόταση. Περνάμε στο τρίτο θέμα. Αν δεν έχετε αντίρρηση, να περάσουμε στο τέταρτο, το οποίο είναι ένα τυπικό, για να κλείσουμε. Το τέταρτο θέμα είναι έγκριση υπεροριακής απασχόλησης μόνιμου προσωπικού του Δήμου. Κάθε χρόνο παίρνουμε μια απόφαση που λέει σύμφωνα με τις διατάξεις του άρθρου 17 του νόμου 1505 του 84, όπως τροποποιήθηκε με το άρθρο 7, οι μόνιμοι υπάλληλοι των ΟΤΑ και των νομικών προσώπων δημοσίου δικαίου μπορούν να απασχοληθούν υπεροριακά τις απογευματινές και νυχτερινές ώρες, καθώς και τις Κυριακές και λίγο ησυχία παρακαλώ, για την αντιμετώπιση εκτάκτων εποχιακών αναγκών και μέχρι του ορίου των 150 ωρών για κάθε εξάμηνο, κατόπιν έγκρισης της Επιτροπής Τιμών και Εισοδημάτων του Υπουργείου Οικονομικών. Στο Δήμο μας για την κάλυψη των εποχιακών και απρόβλεπτων αναγκών για το πρώτο εξάμηνο του 96 στις υπηρεσίες της ίδρευσης και καθαριότητας είναι αναγκαίο να απασχοληθούν υπεροριακά το μόνιμο εργατοτεχνικό προσωπικό και μέχρι 150 ώρες και 80 ώρες απογευματινές, δηλαδή 80 ώρες απογευματινές και 70 ώρες Κυριακές για τις εξαιρέσιμες υπηρεσίες. Είτε στην υπηρεσία ίδρευσης έχει 6 ονόματα υδραυλικών, στην υπηρεσία καθαριότητος άλλα 6 και ακόμη είναι αναγκαίο να απασχοληθούν στην τεχνική υπηρεσία καθώς και στο διοικητικό και οικονομικό τμήμα υπεροριακά απογευματινές ώρες λόγω φόρτου εργασίας και μέχρι του ορίου των 150 ωρών. Οι κάτω μόνιμοι υπάλληλοι είναι από την τεχνική υπηρεσία 4 και από το διοικητικό προσωπικό 8. Δηλαδή για ανάγκες του Δήμου πρέπει να ψηφίσουμε πως μπορούν να εργαστούν και απογευματινές ώρες ή Σαββατοκύριακα ορισμένοι υπάλληλοι. Ποιοι θέλουν να κάνουν καμιά ερώτηση ή έχουν καμιά αντίρρηση? Και ένα τυπικό περνάει κάθε χρόνο για να μπορούν να εργάζονται και απογευματινές ώρες. Ομόφωνα περνάει και περνάμε στο τρίτο θέμα που είναι... Επειδή λόγω και του αγώνα απόψε, δεν ξέρω αν δεν έχετε αντίρρηση, αλλά είναι και αυτό σοβαρό το θέμα. Ο κύριος Μακρύδης. Θέλετε μισή ώρα να γίνει μια ενημέρωση για να δοθεί χρόνος σε ορισμένους να μελετήσουν και λίγο τη μελέτη. Αν κάποιος δεν την μελέτησε, να σας... Ναι. Λοιπόν, θα συζητήσουμε, παιδιά, για ένα μισάωρο, για να δούμε, γιατί μπορεί να προκύψει με τη συζήτηση πως χρειάζεται να μελετήσουν τη μελέτη. Δεν νομίζω κάποιοι να έχουν μελετήσει τη μελέτη. Όχι λίγο, γιατί τώρα θα αποφασίσουμε αν θα συζητηθεί το θέμα ή όχι. Ο κύριος Ζήγος. Ο κύριος Ζήγος. Λοιπόν, γι' αυτό αναβάλλετε το θέμα και δίνουμε τη δυνατότητα σε κάθε συνάδελφο, θα έρθει προς συζήτηση όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Ναι, κύριε Μακρύδη.
πρώτα να ακούσουμε λίγο τον κύριο Μακρύδη και μετά. Θα ζητούσα από το Σώμα να προκαθορίσει αυτή τη στιγμή πότε θα γίνει η επόμενη συζήτηση στο αμέσως επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Γιατί επειδή θα υπάρξουν δύο προτάσεις, μία για άμεσες λύσεις, άμεσες παρεμβάσεις που αφορούν τη σεζόν που ήδη έχει πλησιάσει, η μαστοπλάσια, και μία για την οριστική έκθεση της μελέτης. Η άμεση λοιπόν επέμβαση σε κάποια έργα είναι κάτι πάρα πολύ επίγον. Λοιπόν, προτείνω στο πρώτο Δημοτικό Συμβούλιο που θα γίνει μετά από αυτό να είναι και το πρώτο θέμα, Πρόεδρε. Μα θα είναι μοναδικό θέμα αυτό θα συζητήσουμε. Θέλετε να καθορίσουμε από τώρα και την ημερομηνία. Θέλετε Σάββατο απόγευμα ή Μεγάλη Δευτέρα απόγευμα? Πάντως θα έρθει μοναδικό θέμα. Όχι. Μα ούτως ή άλλως θα γίνει και έκτακτο Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί έχουμε και τον Υπουργό Οικονομικών. Εάν μπορέσουμε, Σάββατο έκτακτο Δημοτικό Συμβούλιο με μοναδικό θέμα.